Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Ελπίζουμε να είστε όλοι καλά, υγιείς, δυνατοί, όπως λέμε κάθε φορά. Ευχαριστούμε έτσι πάρα πολύ για τη στήριξη, την αγάπη σας. Και ο Χρήστος ευχαριστεί. Επίσης είναι μεγάλη μας χαρά σήμερα και τιμή, γιατί θα έχουμε μαζί μας την Εύη την Κοτσιοπούλου, πιστοποιημένη αναλύτρια συμπεριφοράς. Έτσι έχουμε να πούμε πάρα πολλά όσον αφορά το συμπεριφορισμό, αυτισμό, εκπαίδευση, πολλά πράγματα. Επίσης να πούμε για ακόμα μια φορά ότι καταδικάζουμε οποιαδήποτε μορφή βίας και εκφοβισμού όσον αφορά για την καθηγήτρια στη Θεσσαλονίκη. Τώρα συνδέεται και η Εύη. Εύη, καλησπέρα. Καλησπέρα, με ακούτε? Σε ακούμε αλλά δεν σε βλέπουμε. Πατάω τώρα λίγο την κάμερα. Τέλεια. Νομίζω με βλέπετε τώρα. Γεια σου, Καλησπέρα Εύη σε μου, όλους. καλησπέρα. Καλησπέρα Θάνο και Νατάσα. Καλησπέρα. Καλησπέρα στο κοινό. Τι κάνετε? Είμαστε καλά. Εντάξει, είναι μεγάλη μας χαρά και μεγάλη τιμή που είσαι μαζί μας έτσι δική σήμερα, μου, να ξέρεις. Δική μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είσαι ό,τι οδηγός. καλύτερο, ο οδηγός. Αυτό. Εντάξει. Εντάξει, Ευχαριστώ. αυτό και θέλουμε έτσι να συζητήσουμε πράγματα, να πούμε έτσι για τα αόρατα παιδιά, για την αόρατη εκπαίδευση, που κάποιοι θέλουν να είναι αόρατοι, να μην ακούγεται. Και πάμε έτσι να ξεκινήσουμε. Εν τω μεταξύ θα ρωτάνε όποιος θέλει, θα ρωτάνε και θα σου απευθύνουμε τις ερωτήσεις και θα απαντάς, Εύη, εντάξει. Εννοείται, ευχαριστώ πολύ Θάνο. Εννοείται, κάνετε εσείς την οργάνωση της ροής. Είμαι εδώ για να απαντήσω, να σχολιάσω, να ενημερώσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Τέλεια. Λοιπόν, να πούμε ότι είσαι πιστοποιημένη αναλύτρια συμπεριφοράς, BCBA. Έτσι. Ωραία. Να συστηθώ λοιπόν και να εξηγήσουμε λίγο και στον κόσμο τι είναι αυτό. Εγώ είμαι η Εύη Κοτσιοπούλου, είμαι ειδική παιδαγωγός στο πρώτο πτυχίο, αλλά αργότερα εξειδικεύτηκα στην ανάλυση συμπεριφοράς, δηλαδή αυτό που λέμε στην Ελλάδα ABA στο εξωτερικό, εφαρμοσμένη ανάλυση συμπεριφοράς, και έχω την πιστοποίηση ουσιαστικά του επόπτη, δηλαδή μπορώ να εποπτεύω προγράμματα ABA, να τα στείλω, να εκπαιδεύω κόσμο σε αυτό, να έχω τη δική μου ομάδα που το κάνει αυτό, να εποπτεύω τα προγράμματα, να εποπτεύω θεραπευτές, να εποπτεύω γονείς, να τους καθοδηγώ όπως κάνουμε και μαζί. Και ουσιαστικά η ABA, αν δεν πειράζει να ξεκινήσουμε με αυτό, Θάνο και Νατάσα, Ναι. είναι η επιστήμη η οποία ασχολείται με την κατάκτηση σημαντικών δεξιοτήτων για τη ζωή των παιδιών, που αυτό αγγίζει όλους τους τομείς ανάπτυξης. Επικοινωνία, κοινωνικοποίηση, αυτοεξυπηρέτηση, δεξιότητες καθημερινότητας, και εννοείται ότι ασχολούμαστε και με την αντιμετώπιση, την πρόληψη και την αντιμετώπιση μη αποδεκτών συμπεριφορών. Τέλειο. Ακριβώς αυτό. Πολύ ωραία. Να ρωτήσω μόνο ένα πράγμα, γιατί Ναι. είναι βασικό. Αυτή η ανάλυση συμπεριφοράς απευθύνεται σε όλες τις λειτουργικότητες στο φάσμα του αυτισμού ή είναι μόνο για βαρύ αυτισμό? Σε όλα τα επίπεδα. Πάρα πολύ σημαντική ερώτηση, Νατάσα. Σε ευχαριστώ για αυτή την ερώτηση. Ουσιαστικά η βιβλιογραφία δεν μας περιορίζει σε ποιο επίπεδο αυτισμού, σε ποιο επίπεδο λειτουργικότητας, αν θέλετε, με έτσι, το πιο εύληπτο τρόπο για το κοινό. Δεν μας περιορίζει σε ποιο επίπεδο λειτουργικότητας, σε ποιο επίπεδο αυτισμού θα δουλέψουμε αυτές όλες τις δεξιότητες και σε ποια επίπεδα αυτισμού θα εφαρμόσουμε τα εργαλεία της επιστήμης μας. Οι έρευνες είχαν παλαιότερα μια περισσότερη εστίαση στην πρώιμη παρέμβαση, ουσιαστικά για να δούμε την αποτελεσματικότητα στα εντατικά προγράμματα πρώιμης, αλλά δεν υπάρχει περιορισμός. Υπάρχει μία φήμη, να το πούμε έτσι,
ότι η ABA είναι μόνο για τον αυτισμό επίπεδου 3, όμως αυτό είναι μία φήμη, δεν έχει επιστημονική βάση. Όχι φήμη, είναι και κάπως στην Ελλάδα, εσείς το ξέρετε καλύτερα από μένα, ότι επειδή δεν είναι η πρώτη πρόταση των γιατρών, των αναπτυξιολόγων και των παιδοψυχιάτρων η ABA, τι συμβαίνει ουσιαστικά? Ξεκινάει ένα παιδί, είναι 3 ετών, πηγαίνει στον παιδοψυχίατρο αναπτυξιολόγο. Η ABA δεν είναι η πρώτη πρόταση συνήθως. Υπάρχουν και γιατροί που το προτείνουν. Σπάνιο είναι και αυτό. ενημερώνονται. Το ξέρω, ναι. Είναι σπάνιο, δυστυχώς. Και τα παιδιά κάνουν μία βόλτα από όλες τις θεραπευτικές προσεγγίσεις που υπάρχουν. Μεγάλη βόλτα. Έχουν ή δεν έχουν επιστημονική βάση. Και έρχονται σε εμάς στην ABA αφού έχουν αποτύχει όλα τα προηγούμενα. Ακριβώς. Άρα παραλαμβάνουμε ένα παιδί αναγκαστικά επίπεδου 2 ή 3, γιατί οι ανάγκες όταν έχεις χάσει τα πρώτα βασικά χρόνια, όχι αναγκαστικά, αλλά είναι πολύ πιθανό να αυξηθούν οι ανάγκες. Δηλαδή να έχουμε ένα προφίλ επίπεδου 3 αυτισμός, που σημαίνει με αυξημένες ανάγκες υποστήριξης, γιατί ακριβώς έχουν περάσει πολλά πολύτιμα χρόνια παρέμβασης. Έτσι είναι. Επίσης, Εύη, να πούμε ότι οι συμπεριφορές, σημάδια υπάρχουν. Πάντα υπάρχουν τα σημάδια από την πρώιμη ηλικία, έτσι. Απλά πολλές φορές, επειδή είναι πολύ λάθος η καθοδήγηση, όπως είπες και εσύ, παιδοψυχίατροι, αναπτυξιολόγοι, παιδονευρολόγοι, θεραπευτήρια, ιδιωτικά κέντρα ειδικών θεραπείων και θεραπευτές, δεν δίνουν τόσο μεγάλη βάση, που είναι το πρώτο που θα πρέπει κάποιος να δώσει βάση στη συμπεριφορά, όπως είναι ένας αυτοτραυματισμός, όπως είναι ένα χτύπημα του κεφαλιού στον τοίχο, όπως είναι ένα τράβηγμα μαλλιού, η επιθετικότητα. Πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί όπως έχεις πει και εσύ ότι αυτισμός και επιθετικότητα ή αυτοτραυματισμός δεν είναι μαζί. Αυτό είναι μια συμπεριφορά που έχουμε εμείς. Έτσι, την έχουμε... Πώς να το πούμε, την έχουμε... Έχει μαθευτεί. Έχει μαθευτεί και εμείς βασικά την εδραιώνουμε, επειδή δεν ξέρουμε να την διαχειριστούμε. Ναι, είναι κάπως έτσι. Θα το αναλύσω, θα σε ευχαριστώ για την πάσα αυτή. Ουσιαστικά τι γίνεται. Σκεφτείτε μια ζυγαριά. Όσο πιο πολλές δεξιότητες έχει ένα άτομο, τόσο λιγότερες ακατάλληλες, ας το πούμε, μη αποδεκτές, ας το πούμε, συμπεριφορές θα έχει. Είναι, πώς να το πω, το βλέπουμε και στην καθημερινότητά μας, δεν είναι μόνο από τη βιβλιογραφία. Όταν βλέπουμε ένα παιδί που έχει δεξιότητες, βλέπουμε πολύ μειωμένες αυτοτραυματικές ή επιθετικές συμπεριφορές. Και το βλέπουμε τώρα, φέρνω παράδειγμα, επειδή ξέρω ότι το κοινοποιείς, αλλιώς δεν θα έσφαγα το απόρριτο. Βλέπουμε και στην περίπτωση του Χρήστου ότι μόλις αρχίσει να κατακτά δεξιότητες που του είναι σημαντικές και του βγάζουν νόημα στη ζωή του, δεν έχει τόση ανάγκη για εκδήλωση επιθετικότητας. Αλλά αυτό που είπα είναι βασικό. Δεξιότητες που έχουν νόημα για τη ζωή του παιδιού. Γιατί όταν ξεκινάει ένα κέντρο ή ένας θεραπευτής και διδάσκει τυφλοσούρτη, τι δίδαξα στον Κώστα, το κάνω και στη Μαρία, copy-paste, δεν αναλύουμε τι χρειάζεται η οικογένεια, πώς ζει αυτό το παιδί, πώς το φαντάζομαι σε 10 χρόνια. Πώς λες, τα σημάδια υπάρχουν. Και είπες κάτι πολύ σημαντικό, Θάνο, δεν είναι η επιθετικότητα και ο τραυματισμός στα συμπτώματα ή στα χαρακτηριστικά, αν θέλετε, του αυτισμού. Εμείς τα ενισχύουμε ανάλογα τη συμπεριφορά μας, κυρίως. Ναι, είναι μια συμπεριφορά που δηλαδή ξεκινάει το παιδί και εκδηλώνει επιθετικότητα και κάτι εντός εισαγωγικών κερδίζει από αυτό. Παίρνει την προσοχή μας, παίρνει αυτό που θέλει, που δεν μπορεί το παιδί να το ζητήσει με άλλο τρόπο. Και ξέρετε, λένε συχνά, είναι χειριστικός, το κάνει χειριστικά. Μα δεν είναι χειριστικός. Δεν έχει άλλο τρόπο. Δεν γεννήθηκε ένα παιδί και είπε θα πάω να χτυπήσω τον μπαμπά μου και τη μαμά μου. Αλλά αν δεν έχω τρόπο να εκφραστώ, να σου πω τι θέλω, τρόπο να αυτορυθμιστώ, τρόπο να ηρεμήσω, τρόπο να ανεχτώ, αν δεν έχω μάθει την υπομονή, αν δεν έχω μάθει να ακούω το όχι. Πώς περιμένουμε από ένα παιδί ξαφνικά να του πούμε όχι αυτό, περίμενε, δεν θα φας αυτό, δεν θα φας αυτό και δεν θα μπορεί να εκφραστεί και θα είναι και ήρεμος. Δεν θέλουμε και όλα δικά μας. Συμφωνώ. Επίσης, να σε ρωτήσω και κάτι ακόμα θέλω. Θέλω να μου πεις λίγο τη διαφορά της ABA αυτή τη στιγμή, βασικά με βάση το πρωτόκολλο που κάνουμε εμείς, έτσι,
και σε σχέση πώς ήταν πριν από 5-6 χρόνια, διότι εγώ είχα εκπαιδευτεί, δεν ξέρω αν ήταν πιστοποιημένοι, που το έχουμε συζητήσει, δεν το γνωρίζουμε αυτό. Υπήρχε όμως μια νοοτροπία, είχαν πάντα έναν γνώμονα. Το έχουμε ψάξει εγώ. Είχαν ένα γνώμονα παλιά, μη λειτουργικότητα, οριοθέτηση, ακολουθία, ενώ με σένα διαγράψαμε τα πάντα και έχουμε πει ότι δεν είναι έτσι. Το αντίθετο κάναμε θα. Ακριβώς, ότι πλέον κάνουμε ακριβώς το αντίθετο, ότι δίνουμε φωνή στο παιδί και προσπαθούμε να βγάλουμε δεξιότητες, γιατί ό,τι δυναμικό και να έχει ένα παιδί, σε ό,τι επίπεδο και να είναι, μπορούμε να κατακτήσουμε κάποιες δεξιότητες. Μπορεί να μην είναι 100, μπορεί να είναι 20. Αυτό θέλω λίγο να μας πεις. Έτσι ακριβώς. Υπάρχει και αυτό που λες, Θάνα, με βοηθάει για να ξεκαθαρίσω λίγο και αυτή την κακή φήμη που έχει η ABA. Αυτή την κακή φήμη την έδωσαν δυστυχώς πάροχοι που δεν φίλτραναν τα πράγματα, που ακόμη δεν φίλτραναν κάποιοι πάροχοι τα πράγματα. Δηλαδή, οι άνθρωποι που την εφαρμόζουν την ABA, είτε επειδή δεν είναι πιστοποιημένοι, είτε επειδή δεν το έχουν ψάξει πάρα πολύ, δεν το έχουν διαβάσει οτιδήποτε, δεν το έχουν διαβάσει εις βάθος εννοώ, το έχουν παρερμηνεύσει, το έχουν εκτελέσει και λάθος. Ειδικά στην Ελλάδα, που λέμε ότι με ένα σεμινάριο 1, 2, 40 ωρών κάνω ABA και το βάζουν και στις περιγραφές των κέντρων, ABA θεραπείες, αυτοί που μπορούν να παρέχουν και να εποπτεύουν προγράμματα ABA θα πρέπει να είναι πιστοποιημένοι άνθρωποι. Γιατί αυτό που έχει συμβεί, ειδικά στην Ελλάδα, ότι τόσοι άνθρωποι λένε παρέχω ABA και υπάρχει μια κακή φήμη. Μαθαίνονται τα πράγματα λάθος, διδάσκονται λάθος. Και ποια είναι ουσιαστικά η διαφορά? Η επιστήμη δεν σου λέει εάν το παιδί αρχίσει να έχει μια συμπεριφορά. Παίρνω ένα παράδειγμα. Ας πούμε ότι το παιδί θέλει να φάει ένα μπισκότο. Δεν έχει άλλο τρόπο να το ζητήσει, πέφτει κάτω, χτυπιέται. Εντάξει, μπορεί ο γονιός στο παρελθόν, για να μην κλαίει το παιδί, να έχει δώσει μπισκότο. Συμβαίνει, είμαι κι εγώ μαμά, το έχουμε κάνει όλοι. Το παιδάκι τι έμαθε? Θα χτυπηθώ κάτω στο πάτωμα, θα πάρω τον μπισκότο, αφού δεν έχω κι άλλο τρόπο να το ζητήσω. Η παλιά MBA θα σου πει: θες να το αντιμετωπίσεις? Βρε, δεν πάει να χτυπιέται κάτω, δεν θα δώσεις τίποτα. Δεν θα δώσεις τίποτα για να αποσυνδέσει το χτυπιέμαι, παίρνω μπισκότο, χτυπιέμαι, παίρνω μπισκότο. Αυτό ήταν μια παλιά νοοτροπία που έχει κάπως παρερμηνευτεί, δεν έχει φιλτραριστεί μέσα από τη θεωρία. Η θεωρία θα σου το πει αυτό. Αλλά θα σου το πει για πιο ήπιες συμπεριφορές. Δεν θα σου το πει όταν το παιδί πρόκειται να ματώσει το γονιό, να ματώσει ο ίδιος. Εκεί πρέπει να φιλτραριστεί η πληροφορία. Ότι κάτσε λίγο, τι γίνεται εδώ? Έχω ένα παιδί που χτυπιέται κάτω, χτυπάει το κεφάλι του κάτω. Τι συμβαίνει? Οπωσδήποτε τα πιο σύγχρονα πρωτόκολλα εστιάζουν στην πρόληψη. Οπωσδήποτε να μην φτάσουμε στο σημείο να χτυπήσει το κεφάλι κάτω. Να έχει τρόπο να ζητήσει το παιδί αυτό που θέλει. Να έχει μάθει ότι θα ακούσει και ένα όχι μια φορά στο τόσο, γιατί μας τελείωσαν τα μπισκότα, τα οποία πρέπει να τα δουλέψει κάποιος. Με αναλυθή συμπεριφοράς ο γονιός. Δεν μπορεί όλα αυτά που έχει να κάνει να καταλάβει και όλα αυτά να τα κάνει από μόνος. Σύμφωνο. Σήμερα δηλαδή το συζητούσα ότι με κάποιους γονείς έλεγα: εσείς θα κάνετε αυτά τα 5 πράγματα. Αλλά συστηματική δουλειά πρέπει να γίνει από αναλυτή συμπεριφοράς, μια καθοδήγηση. Άρα το παλιό μοντέλο είναι το ό,τι και να γίνει, άστο να χτυπήσει κάτω, αλλά δεν είναι μοντέλο που έρχεται από την επιστήμη μας. Είναι ένα μοντέλο που έχει παρερμηνευτεί στα χρόνια κάπως. Συμφωνώ. Και το καινούριο πρωτόκολλο, φυσικά τα πιο σύγχρονα πρωτόκολλα εστιάζουν στην πρόληψη, στην κατάκτηση δεξιοτήτων και στη σταδιακή εισαγωγή της απέτησης, όπως κάναμε μαζί και με τον Χρήστο. Πρώτα να έχει το παιδί έναν τρόπο να επικοινωνήσει και μετά ένα-ένα θα σου βάλω τις απαιτήσεις. Κλείσε το νερό, έλα πάμε μέσα, 1 οδηγία σήμερα, 5 αύριο, αλλά σιγά σιγά. Απλώς εντάξει, αυτό είναι ένα πιο εξειδικευμένο πρωτόκολλο που πάλι θέλει αναλυτή συμπεριφοράς και θέλει, να το πούμε και αυτό, αν είναι να το κάνει ο γονιός, πρέπει να είναι πάρα πολύ έτοιμος να το κάνει. Είναι απαιτητικό, όμως εγώ θέλω να πω ότι υπάρχει ένα πολύ μεγάλο εργαλείο σε όλο αυτό, που πρέπει να το πω εγώ αυτό, πρέπει, γιατί το εφαρμόζουμε μαζί, ότι μπορείς να πετύχεις τα πάντα με αυτό το λεγόμενο που έχεις πει και το shaping. Ναι.
Είναι αυτό το βήμα. Τα έχεις μάθει, Θάνο, έχεις γίνει expert. Όχι, απλά είναι αυτό το, ξέρεις, το βήμα-βήμα, ότι μπορείς να το καταφέρεις. Και ο αναλυτής συμπεριφοράς πρέπει να είναι δίπλα για να στο δείξει αυτό. Πολύ σωστά, Θάνο. Να δώσουμε και λίγο περισσότερες λεπτομέρειες σε αυτό. Ουσιαστικά το shaping, η σταδιακή διαμόρφωση, σου λέει ποιος είναι ο τελικός σου στόχος. Είναι ο τελικός σου στόχος το παιδί από εκεί που παίζει να φτάσει στο τραπέζι και να ολοκληρώσει 5 δραστηριότητες. Δεν θα πας την πρώτη μέρα και θα πεις κλείνουμε νερό, φύγαμε, πάμε 5 δραστηριότητες. Βήμα-βήμα και θα το πιάσεις από εκεί που πετυχαίνει. Πού πετυχαίνει? Στο να φτάσει μέχρι τη βρύση. Μπράβο αγάπη μου, πολύ ωραία, έφτασε ως εδώ. Την επόμενη μέρα που πάμε, έφτασε μέχρι τη βρύση και έπιασε και το τέτοιο να κλείσει τη βρύση. Πάρα πολύ ωραία. Την επόμενη μέρα να κλείσει και τη βρύση και να κάνει 2 βήματα προς το τραπέζι. Πάρα πολύ σταδιακά, χειρουργικά, με χειρουργικές κινήσεις, από εκεί που πετυχαίνει. Και κάτι πολύ βασικό είναι ότι η συμπεριφορά σε αυτά τα καινούργια πρωτόκολλα είναι ότι είναι ένα μήνυμα, ότι μέχρι εδώ αντέχω. Θυμάσαι που το δουλεύαμε και μαζί και σου έλεγα, Θάνο, ως εδώ σήμερα. Όταν το παιδί βγάζει συμπεριφορά, σημαίνει ότι με πας παρακάτω τώρα. Πήγαινε με παρακάτω σε 5 λεπτά. Μην μου βάζεις άλλη απέτηση τώρα. Σου δείχνω ότι δεν αντέχω αυτή τη στιγμή. Γιατί να με πας από το 0 στο 100, όταν εγώ σου δείχνω ότι δεν αντέχω. Είναι και αυτό πολύ βασικό. Είναι πολύ βασικό γιατί δίνουμε την επιλογή στο μη λεκτικό παιδί επί της ουσίας, το να επικοινωνήσει το θέλω του, και αυτό είναι πολύ σημαντικό για το ίδιο. Έτσι. Έτσι ακριβώς. Επίσης έτσι είναι ακριβώς. πολύ σημαντικό, Εύη, που είπες ότι, μάλλον θέλω να πω ότι είναι πολύ σημαντικό την ώρα που θα γίνει το οτιδήποτε, είτε μπορεί να είναι θεραπευτής είτε γονιός, όταν έχεις μια ανοιχτή κάμερα και υπάρχει η Εύη Κοτσιοπούλου, η πιστοποιημένη, έτσι, ένας πιστοποιημένος αναλυτής συμπεριφοράς, μπορεί να σου ερμηνεύσει όλη τη συμπεριφορά και να ανατρέξει πριν τη συμπεριφορά και να μπορέσει να σωστήσει όλο αυτό. Αυτό το λάθος κάνουμε εμείς οι γονείς, θα πω, όταν δεν υπάρχει ο αναλυτής, υπάρχει κάποιος άσχετος που δεν μας δίνει ακριβώς τα βήματα, τα σωστά βήματα για να πετύχουμε κάτι τέτοιο. Ναι. Θα πιαστώ από το τέλος προς την αρχή, Θάνο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και εμείς αναγκαστικά μέσα στην πιστοποίησή μας είναι πολύ αυστηροί σε αυτό όταν πιστοποιούμαστε, να ξέρουμε τα όρια της εξειδίκευσης. Όπως εγώ, βλέπεις και στη συνεργασία μας, δεν θα πω ποτέ πώς να κάνεις στοματοπροσωπικές ασκήσεις. Δεν θα πω πώς να κάνεις εργοθεραπευτικές, γιατί δεν ξέρω. Θα σου πω, Θάνο, αυτό χρειάζεται εργοθεραπεία. Θάνο, αυτό χρειάζεται λογοθεραπεία. Αλλά δεν θα σου πω εγώ τι ασκήσεις να κάνεις. Έτσι, είναι πάρα πολύ λυπηρό. Άνθρωποι που δεν έχουν εκπαιδευτεί στην ανάλυση της συμπεριφοράς, δηλαδή γιατί συμβαίνει μια συμπεριφορά, να σου λένε αυτή την καραμέλα, βάλε όρια. Δηλαδή το ακούω, δεν αντέχω άλλο να το ακούω. Ξεκινάει ο γονιός και πάει σε ένα κέντρο λογοθεραπείας και εργοθεραπείας. Και λέει, παιδιά, με δάγκωσε στο σπίτι. Δεν του βάζετε όρια. Μα κλά, είναι δυνατόν αυτό, δηλαδή. Δεν του βάζετε όρια. Του βάλω, ξέρετε, θα βάλω όρια, για να μην παρεξηγηθώ. Θα βάλω όρια στο πόση ώρα θα δούμε τάμπλετ. Θα βάλω όρια στο πόσα πατατάκια θα φάει. Αλλά τι θα πει, δεν του βάλες όρια και σε δάγκωσε. Δεν υπάρχει κάπου αυτό, δεν έβαλες όρια και σε δάγκωσε. Να ρωτήσω λίγο κάτι. Το βάλε όρια στους χρόνους που θα παίξει, ας πούμε. Να ρωτήσω λίγο κάτι έτσι για να μου πεις και εσύ. Εγώ είμαι λογοθεραπευτής ή εργοθεραπευτής και θέλω να κάνει ο Γιαννάκης δουλειά στο γραφείο. Θα πάω στον επόπτη μου που δουλεύω στο κέντρο, που θα είναι παιδοψυχίατρος ή κάτι άσχετο, και θα μου πει η στοχοθεσία είναι αυτή πάρα πολύ ωραία και κάντο. Εκεί πέρα όμως ο εργοθεραπευτής ή ο λογοθεραπευτής ξέρει το ασκησιολόγιο, απλά δεν ξέρει τον τρόπο που να μπορέσει να κατακτήσει το παιδί στο να κάτσουμε στο γραφείο. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι με πάρα πολλούς θεραπευτές που συζητάμε, νομίζουν ότι τα ξέρουν όλα και προσπαθώ να τους εξηγήσω ότι εσύ ξέρεις τη δουλειά σου πάνω στο κομμάτι της λογοθεραπείας. Το να μου φτιάξεις εμένα το παιδί μου να κάτσει ευχάριστα και με ωραίο τρόπο στο γραφείο για να κάτσει και την επόμενη μέρα και την επόμενη μέρα, δεν το ξέρεις. Αυτό μπορεί μόνο ένας αναλυτής συμπεριφοράς να το καταφέρει. Βέβαια λένε τα δικά τους, απλά ισχύει κάτι τέτοιο νομίζω. Ισχύει και ουσιαστικά, Θάνο, μιλάμε για αυτό που λέμε μαθησιακή ετοιμότητα, που πολλοί το συνδέουν με την πρώτη δημοτικού,
Όμως όλα τα παιδιά χρειάζονται, όλοι οι άνθρωποι χρειάζονται μαθησιακή ετοιμότητα. Και ναι, μπορεί σε κάποιους να φαίνεται πολύ περίεργο, αλλά και στον αυτισμό level 3, επίπεδο 3, θέλουμε μαθησιακή ετοιμότητα. Δηλαδή, όσο περίεργο και αν ακούγεται, ναι, ένα παιδί που δεν μιλάει μπορεί να δείξει μαθησιακή ετοιμότητα. Τι σημαίνει μαθησιακή ετοιμότητα? Να δεχτώ μια μετάβαση, ότι κλείνω το τάμπλετ μου, τα παιχνίδια μου για να καθίσω, να πάω κάπου, να πάω να ντυθώ, να αλλάξω ρούχα. Να δεχτώ μια μετάβαση. Να δεχτώ ότι κάτι τελείωσε. Κλείνει τάμπλετ, αποφορτίστηκε, μας κόπηκε το νερό, οτιδήποτε. Χάθηκαν τα παιχνίδια μας, βρέχει, δεν μπορούμε να πάμε βόλτα. Να δεχτώ ότι θα καθίσω για λίγη ώρα, το οποίο πρέπει να χτιστεί σιγά σιγά. Να δεχτώ ότι δεν θα ελέγχω εγώ πάντοτε το περιβάλλον. Μπορεί να το ελέγξει ο απέναντι, ο δάσκαλος. Δεν θα κρατάω μόνο εγώ σαν παιδί τους ενισχυτές. Θα πρέπει να περιμένω να ετοιμάσει ο δάσκαλος, ο θεραπευτής την δραστηριότητα. Όλα αυτά και άλλα πάρα πολλά είναι κομμάτι της μαθησιακής ετοιμότητας ή αλλιώς αυτό που λέμε τα εμπόδια στη μάθηση. Αν ένα παιδί δεν τα έχει μάθει αυτά, για μας είναι εμπόδια. Όχι το παιδί, η έλλειψη δεξιοτήτων. Άρα όλα αυτά μπορεί κάποιος, επειδή στάθηκε τυχερός, επειδή το έχει ξανακάνει σε εργοθεραπευτής, επειδή το παιδί είναι επίπεδο 1 και είναι λίγο πιο συνεργάσιμο, επειδή είναι ένα πολύ όμορφο κέντρο με πολύ ωραία παιχνίδια, μπορεί να είμαστε τυχεροί και να συμβεί εύκολα. Δεν είναι όμως αυτό το ζήτημα. Το ζήτημα είναι το παιδί να έχει τη δεξιότητα. Όπως λέμε και για τον Χρήστο, να μπορεί να κάνει μια μετάβαση με σένα. Να μπορεί να την κάνει όμως και στο σχολείο. Δεν μας αρκεί με σένα, δεν θα είσαι πάντα μόνο εσύ μαζί του. Έτσι είναι. Άρα το θέμα είναι το παιδί να έχει τη δεξιότητα και πρώτα να χτιστούν αυτά. Και πάνω σε αυτό να πω φάνω και κάτι, γιατί οι οικογένειες, εγώ το καταλαβαίνω, ότι θα με πάρουν και θα μου πούν να μάθει καρτούλες, να μάθει να λέει τα ζωάκια, τα χρωματάκια. Ναι, εντάξει, και αυτά πάρα πολύ σημαντικά. Αλλά αν δεν μάθουμε τα βασικά, και δεν είναι σου λέω το να καθίσει στο τραπέζι, είναι να συνεργαστεί για να πλύνει τα χέρια, να συνεργαστεί να φάει ένα σνακ. Αν δεν μάθουμε τα βασικά, αν μάθουμε, ας το πούμε με ένα θετικό πρόσωπο, αν μάθουμε τα βασικά, μετά ζωάκια, ό,τι θες του μαθαίνω μετά. Αλλά σε εδραιώσουμε τα βασικά, όσο χρόνο και αν πάρει, αξίζει. Δεν χρειάζεται βιασύνη για να παραδώσουμε στους γονείς τα ζωάκια και τα χρώματα. Συμφωνώ απόλυτα. Το ίδιο λάθος έκανα και εγώ, και γι' αυτό όταν ήρθες μου είπες τα ξεχνάμε όλα. Όχι, είναι αλήθεια αυτή. Είναι αλήθεια, γιατί είναι καλό να ακούγονται αυτά. Ξέρεις γιατί Θάνο, συγγνώμη σε διακόπτω, αλλά θα σου πω, είναι πάρα πολύ πιο εύκολο εδώ εισαγωγικών και για τους θεραπευτές και για τους γονείς, γενικά για τον ενήλικα, είναι πιο εύκολο το δομημένο. 2 παζλάκια και σηκώνεσαι. Είναι πολύ πιο δύσκολο να τα ξέρεις εις βάθος και να παίζεις και να δημιουργήσεις το κίνητρο και να ξέρεις πότε θα του πεις πάμε στο τραπέζι. Τα ξέρεις γιατί τα κάνεις. Ναι, έτσι είναι. Έτσι είναι. Είναι πολύ πιο εύκολο για το ενήλικο νευροτυπικό μυαλό να πει ότι 2 και 20 θα καθίσουμε τραπέζι ό,τι και αν γίνει. Από το να διαβάζεις λίγο, τώρα είναι έτοιμη, είναι καλή στιγμή, να του δώσω λίγο χρόνο, να του δημιουργήσω κίνητρο. Είναι και οι γονείς συνήθως μας βλέπουν, επειδή εμείς κάνουμε και κατοίκον, βλέπουν στη θεραπεία, καλά για πόσο καιρό θα παίζετε. Μα δεν παίζουμε μόνο. Το ότι την ώρα που παίζουμε εγώ θα πω 1 λεπτό και θα κάνω ότι γράφω κάτι για να αντέξει ότι δεν τον κοιτάω για 1 λεπτό. Ή ότι δεν παίζω μαζί του για 1 λεπτό. Είναι μάθημα. Είναι συμπεριφορικό μάθημα. Ναι, αυτό το έχω εμπεδώσει. Έτσι είναι. Να ρωτήσω τώρα κάτι άλλο. Εννοείται. Καλά, έχουν δει πάρα πολύ τα βίντεο με τον Χρήστο που κάθεται σε μια πολυθρόνα και προσπαθώ να του μπλοκάρω τα χέρια όταν φτάνουμε σε αυτό το πικ. Έτσι. Που δεν μπορούμε να επικοινωνήσουμε το θέλω του. Μπορείς να μας πεις λίγο για τη διαχείριση θυμού, τι είναι το πιο σωστό που πρέπει να κάνουμε και από τι ηλικία είναι καλό να ξεκινάμε να εκπαιδεύουμε το παιδί μας σε αυτή τη διαχείριση θυμού? Πολύ σημαντική ερώτηση, Θάνο, και είναι πολυπαραγωγικό, οπότε θα τα πιάσω ένα-ένα για να γίνει και πιο ξεκάθαρο. Το πιο βασικό είναι η πρόληψη. Το πιο βασικό είναι να μην φτάσουμε ως εκεί. Τι είναι η πρόληψη? Είναι η κατάκτηση δεξιοτήτων. Να έχει δεξιότητες επικοινωνίας, ανεκτικότητας, δεκτικότητας, συνεργατικότητας. Εντάξει, και άλλες πολλές δεξιότητες σημαντικές, αλλά πιάνω τα βασικά. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό.
Αυτό είναι σε επίπεδο πρόληψης, μεγάλης πρόληψης, η μεγάλη ομπρέλα. Το day-to-day στο καθημερινό όμως, μπορεί να υπάρξουν και στιγμές που βλέπουμε σημάδια κλιμάκωσης. Ότι, όπα, τώρα εδώ είμαστε. Εάν υπάρχει κάποιος τρόπος, τα πρώτα σημάδια κλιμάκωσης, ότι άμα αν βλέπω τώρα φορτώνει, λένε συνήθως οι γονείς, να το σταματήσω εκεί με έναν τρόπο. Να του δώσω ένα διάλειμμα, να τον αφήσω να παίξει λίγο παραπάνω ώρα, να μου ζητήσει κάτι με ωραίο τρόπο. Δηλαδή, βλέπεις, φέρνω και ένα παράδειγμα από αυτά που κάνουμε μαζί, εφόσον μου το επιτρέψει φυσικά. Ναι. Όταν βλέπουμε ότι δεν είμαστε έτοιμοι να δουλέψουμε εκείνη την ώρα, δεν σου λέω Θάνο δώσε οδηγία. Σου λέω κάνε λίγο παίξ, λίγο να νιώσει το παιδί καλύτερα, σε 10 λεπτά δώσε οδηγία. Άρα, πέρα από τη γενικότερη πρόληψη, πάρα πολύ σημαντικό να βλέπουμε τα σημάδια, να μην κλιμακώνει η κατάσταση, αλλά επειδή πάλι μπορεί να κλιμακώσει. Εκεί που θα κλιμακώσει, το πιο βασικό είναι να θυμάστε ότι εκεί δεν κάνουμε διδασκαλία. Εκεί το παιδί δεν ακούει, δεν βλέπει, δεν μπορεί εκείνη την ώρα να απορροφήσει πληροφορία. Γιατί ακούω κάποιους, αγάπη μου, με πονάς, πονάει η μανούλα, σε παρακαλώ, άφησέ με, δεν καταλαβαίνεις ότι πονάω. Εγώ σε αγαπάω. Δεν είναι η ώρα να τα πούμε αυτά. Φτάνουμε λοιπόν, όταν φτάνουμε στο πικ, επειδή είναι και πολύ εξατομικευμένο, δεν μπορώ να πω πάρα πολλά, θα πω κάτι γενικό. Στο πικ μας ενδιαφέρει η ασφάλεια του παιδιού, του εαυτού μας και των γύρω. Εάν μπορώ να κάνω κάτι περιβαλλοντικό, για παράδειγμα, να αφαιρέσω αντικείμενα από το χώρο για να μην τα πετάξει στον εαυτό του και σε άλλους και τραυματιστεί. Πάρα πολύ σημαντικό. Αν μπορώ να κάνω κάτι σε σχέση με το, όπως πάτε εσείς στην καρέκλα για να μην χτυπήσει το κεφάλι του πίσω κάπου αλλού. Είστε σε ένα χώρο που δεν μπορεί να τραυματιστεί από αντικείμενα. Δηλαδή, αν μπορώ περιβαλλοντικά να αποφύγω τραυματισμό, το προτιμώ. Το πάω για αυτό. Υπάρχει και ειδικός εξοπλισμός, αλλά απλώς έχει τεράστιο κόστος, τα λέγαμε και το πρωί, έχει τεράστιο κόστος ο ειδικός εξοπλισμός, δηλαδή ένα περιβραχιόνιο για τα παιδάκια που δαγκώνουν είναι 100 ευρώ το ένα περιβραχιόνιο. Ναι. Και αν θα το κρατήσει το παιδί, εντάξει, ο γονιός μπορεί να το φορέσει, υπάρχουν πάρα πολλοί εξοπλισμοί που μπορούμε για να προστατεύσουμε από τον αυτοτραυματισμό. Απλώς εκεί μπαίνουν άλλα, πρέπει να διδάξουμε στο παιδί να τα δέχεται, μπαίνουν κι άλλα. Και μετά είναι και αυτό που συζητήσαμε πολύ με την Νατάσα για το physical intervention, την αντιμετώπιση, ας πούμε αυτό που λες στην Ελλάδα με τις λαβές. Με τις λαβές, αλλά πες μας εσύ Νατάσα σε αυτό, γιατί το αντιμετωπίσαμε, το ζήσαμε, τι συμβαίνει και με αυτό. Εγώ θέλω να ρωτήσω τώρα πάνω σε αυτό. Έχω μιλήσει με 2 άτομα μέχρι τώρα στην Ελλάδα που έχουν κάνει κάποιες τέτοιες εκπαιδεύσεις. Το έχουμε καταθέσει σαν υπόμνημα στη Βουλή. Είναι σωστό να ξεκινήσει από τα σχολεία. Από πού? Εγώ το έχουμε προτείνει και για αστυνομία και για νοσοκομεία. Γενικά όπου μπορεί να υπάρχουν συμπεριφορές. Έτσι δεν είναι? Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εγώ είχα εκπαιδευτεί στο physical intervention, δηλαδή στην καθαρά σωματική διαχείριση, πέρα από την αποκλιμάκωση όλα αυτά, την ώρα που φτάνουμε στο πικ, πώς θα διαχειριστούμε, πού να το πιάσω το παιδί. Είχα εκπαιδευτεί 10 χρόνια πριν από φορέα στο εξωτερικό που το παρήχε. Το ψάξαμε μαζί με την Νατάσα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο διαδικαστικά. Δεν είναι απλή εκπαίδευση, δεν κάνουμε ένα σεμινάριο και ήρθε ο κόσμος. Θέλει πάρα πολλές πιστοποιήσεις για να το. Δηλαδή, δεν μπορώ τώρα ξαφνικά να αρχίσω να το κάνω αυτό επειδή το έμαθα 10 χρόνια πριν. Αυτό θα πρέπει οπωσδήποτε να το μαθαίνουν οι οικογένειες και σαν πρόληψη, εγώ θα έλεγα. Γιατί δεν ξέρεις πότε θα το χρειαστείς. Μπορεί να το χρειαστείς στα 5, στα 6, δεν ξέρεις πότε θα προκύψουν αυτές τις συμπεριφορές. Άρα, όλοι οι γονείς, το ιδανικό, έτσι, αν μιλάμε για το ιδανικό, είναι με το που παίρνουν τη διάγνωση να εκπαιδεύονται σε πολύ βασικά πράγματα, όπως είναι παραλληλισμός. Ένα παιδί που από τη γέννηση είναι κωφό, οι γονείς στο εξωτερικό μαθαίνουν τη νοηματική από 0. Γιατί είναι εργαλείο. Είναι η γλώσσα που θα μιλάνε στο μωράκι. Άρα, όταν και εγώ πάρω τη διάγνωση για το αυτιστικό παιδί μου στον 1,5 χρόνο, δεν πρέπει να ξέρω τι εξοπλισμό να έχω και πώς να διαχειριστώ σωματικά. Εντάξει, πρόληψη, αποκλιμάκωση, ωραία όλα αυτά. Το ότι αν πέσει κάτω και χτυπάει το κεφάλι του, να φέρω ένα μαξιλάρι, ας πούμε, αντί να το τραβήξω πίσω.
αυτό τα σχολεία οπωσδήποτε έβαλε σε ένα πολύ σημαντικό θέμα, Νατάσα, πυροσβεστική αστυνομία. Είχα κάνει ένα σεμινάριο, ήταν μίας ώρας, που μιλούσε για τις φυσικές καταστροφές και ότι στην Αμερική, τέλος πάντων πιλωτικά, σε μια γειτονιά, ξέραν ακριβώς ποια παιδιά, ποια σπίτια έχουν άτομο στο φάσμα. Είχαν πάει οι πυροσβέστες, τα είχαν γνωρίσει. Εντάξει. Για να ξέρουνε, ή ας πούμε και τα παιδιά που πολλές φορές μπλοκάρουν στο δρόμο, σταματάνε στη μέση του δρόμου. Μου έχει τύχει με μαθητή μου να σταματήσει στη μέση του δρόμου. Αναγκαστικά με τον μπαμπά τον πήραμε από τον νόμο, γιατί η ασφάλεια προέχει πάνω απ' όλα. Αλλά σκεφτείτε αν ήταν πάρα πολύ δυνατός. Ήταν ένα μικρό παιδί, ήταν 8 ετών. Αν ήταν 18, δεν θα μπορούσα να το σηκώσω. Εγώ έχω ήδη μιλήσει και στην αστυνομία και θα ξαναμιλήσουμε. Τους έστειλα κάποια έτσι πράγματα να έχουν ιδέα και για να συμμετέχουν στην ημερίδα. Ήταν αρκετά δεκτικοί. Τέλεια, αλλά δεν είχαν ξανακούσει κάτι τέτοιο, αλλά τους έκανε εντύπωση. Είναι αλήθεια. Είναι όμως πάρα πολύ σημαντικό. Σκεφτείτε τώρα, μακριά από εδώ. Δηλαδή, αυτοί τώρα λέγανε στο σεμινάριο στην Αμερική, που είχε ξεκινήσει από ένα πολύ λυπηρό γεγονός, όπου μία μητέρα, επειδή προσπαθούσε να βγάλει τον αυθεντικό γιο της από το σπίτι σε πυρκαγιά, δεν τα κατάφεραν. Γιατί το παιδί είχε κλειδώσει από τις σιρήνες, από όλα αυτά που συνέβαιναν. Δεν τα κατάφεραν δυστυχώς. Και από εκεί ξεκίνησε αυτό το κίνημα σε εκείνη τη γειτονιά. Και δηλαδή πήγαιναν οι άνθρωποι στα σπίτια, ενημέρωναν, έλεγαν στους γονείς: γράψτε εδώ το πρωτόκολλο. Ποιος θα πάρει το παιδί, ποιος θα πάρει τον σκύλο, ποιος θα πάρει τη βαλίτσα, ποιος θα πάρει τις γάζες. Δηλαδή τα είχαν όλα πολύ οργανωμένα, ήταν πολύ εντυπωσιακό. Και φυσικά ήταν εκπαιδευμένη και αστυνομία, πυροσβεστική, όλοι. Αλλά ήταν πιλωτικό, ήταν σε μια γειτονιά. Να ρωτήσω λίγο κάτι εγώ τώρα έτσι για να το ξεκαθαρίσουμε. Άρα, επειδή είχαμε θέμα με εκπαιδευτικούς, θέλω να πω ότι δεν καταλαβαίναν αν πρέπει να ακουμπήσουν το παιδί, να μην το ακουμπήσουν το παιδί. Τα νομικά. Τα νομικά και καλά, ξέρεις. Που τα θυμούνται μόνο σε τέτοια πράγματα. Ναι. Okay. Τελικά προέχει η ασφάλεια. Ακουμπάμε το παιδί να το μεταφέρουμε σε ασφαλές μέρος. Προσπαθούμε να μπλοκάρουμε χέρια του παιδιού. Προσπαθούμε να μην είναι επικίνδυνο στον εαυτό του και στους γύρω. Επειδή το έχω ρωτήσει και σε δικηγόρο αυτό, το αγαθό, όπως μου το είχε πει, της ασφάλειας, είναι πάνω απ' όλα. Δηλαδή, εκεί πρέπει να ζυγίσει ο εκπαιδευτικός. Εάν τον αφήσω και δεν τον ακουμπήσω, θα έχουμε harm, βλάβη, θα έχουμε κάτι επικίνδυνο. Εάν τον ακουμπήσω, θα έχουμε κάτι ασφαλές. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι υπάρχει γονιός που θα κάνει μήνυση σε εκπαιδευτικό επειδή προστάτευσε το παιδί του από τα χτυπήματα ή το πήγε σε μια ασφαλή γωνιά. Δηλαδή, και νομικά δηλαδή. Πες ότι εγώ βλέπω ότι ο εκπαιδευτικός ακούμπησε το παιδί μου. Εάν μπορεί να με πείσει ότι υπήρχε κίνδυνος, εννοείται ότι δεν μπορώ να κάνω τίποτα, γιατί το αγαθό της ασφάλειας είναι πάνω απ' όλα. Δηλαδή, γι' αυτό σας είπα και στο δρόμο που ήταν ο μαθητής, δεν με παίρνει να σκεφτώ, αχ, δεν θα τον ακουμπήσω. Όχι, περνάει το αυτοκίνητο. Να πω περιστατικό που μου είπα μαμά. Δεν το είχα πει, πάνω σε αυτό, το παιδί από το σχολικό δεν ήθελε να κατέβει, για κάποιο λόγο προφανώς δεν πέρναγε καλά στο ειδικό σχολείο και δεν ανέλαβε την ευθύνη ούτε η συνοδός, ούτε ο οδηγός, ούτε οι δασκάλες από το σχολείο μέσα να παλέψουν, να προσπαθήσουν να κατεβάσουν με ένα ασφαλή τρόπο το παιδί και να μπει στο σχολείο. Ο ένας έριχνε την ευθύνη στον άλλον και τελικά κάποια στιγμή το παιδί κατέβηκε και το αφήσαν έξω από το σχολείο, μόνο του. Είχε κλείσει η πόρτα του σχολείου, ναι. Δηλαδή τσακωνόντουσαν για το νομικό ποιος θα αγγίξει και τελικά το παιδί έμεινε στο μόνο του. Είναι τραγικά, απίστευτα πράγματα αυτά. Εδώ μιλάμε για ποια νομιμότητα. Ναι, άσε τι ακούμε εδώ κάθε μέρα. Δεν υπάρχει. Απλώς να πούμε τώρα σε αυτό, γιατί είπε και ο Θάνος μια σωστή έτσι απορία, μπλοκάρω τα χέρια του παιδιού. Θα κάνουμε το λιγότερο, αυτό που λέμε στα αγγλικά least restrictive, το λιγότερο περιοριστικό, αλλά το πιο αποτελεσματικό. Αυτό τώρα. Πρέπει να έχεις καταρχάς μια οξυδέρκεια για να το βρεις.
το λιγότερο περιοριστικό και πιο αποτελεσματικό. Αν μου επιτρέψεις να δώσω και ένα παράδειγμα, αφού το έχεις βάλει και σε βίντεο. Επειδή το είχαμε συζητήσει μαζί για σου λέω Θάνο, μήπως να μην έβαζες τα χέρια σου πάνω από το Χρήστο. Και μου λες, θα τσιμπηθεί τόσο πολύ που θα έχουμε τραυματισμό. Άρα εκεί ούτε το να βάλεις τα χέρια σου πάνω από το παιδί είναι καλό, ούτε το να τσιμπηθεί. Αλλά θα τα βάλω σε ζυγαριά. Εάν το να βάλω απλώς τα χέρια μου πάνω από το παιδί θα μου γλιτώσει τον τραυματισμό με τη λιγότερη δυνατή δύναμη, έτσι, πάρα πολύ σημαντικό. Δεν βάζεις δύναμη περισσότερη από όση βάζει το παιδί, ίση ή λιγότερη. Εάν αυτό που θα κάνω θα προστατεύσει το παιδί, εννοείται ότι πρέπει να το κάνω, αλλά και πάλι, για να μην παρεξηγηθούμε, και αυτό είναι πολύ εξατομικευμένο και πρέπει και το άτομο που αναλαμβάνει να το κάνει να έχει μια οξυδέρκεια, γιατί ο καθένας μπορεί να ισχυριστεί ό,τι θέλει. Ότι εγώ τον έβαλα να καθίσει στο καρεκλάκι 5 ώρες, γιατί αλλιώς θα χτυπιόταν. Δηλαδή, καταλάβεις. Ναι, παιδί, ναι. Όπως επίσης πολλοί πιάνουν τα χέρια. Και τους έχω εξηγήσει, ειδικά για τον Χρήστο, ότι άμα πιάσεις τα χέρια είναι χειρότερο, διότι νιώθει εγκλωβισμό και θα γίνει πανικός. Δεν κρατάμε. Υπάρχει, αυτό το αφήνουμε. Απλά προσπαθούμε να μπλοκάρουμε. Σίγουρα θα ρίξει μία στον εαυτό του 2, δεν το συζητάμε. Προσπαθούμε να μπλοκάρουμε όσα πιο πολλά και με την ηρεμία που έχουμε εμείς, γιατί εκεί χρειάζεται η ηρεμία. Η ηρεμία, η ψυχραιμία. Αυτό πολύ σημαντικό. Έτσι. Και όση ώρα και να χρειαστεί, θα πρέπει να είμαστε εκεί δίπλα. Δηλαδή δεν υπάρχει κουράστηκα. Και όπως επίσης πρέπει να ξέρουν ότι δεν νευριάζομαι το παιδί εκείνη τη στιγμή. Ναι. Και να με χτυπήσει πάλι πρέπει να είμαι πολύ ψύχρεμος. Δεν το κάνει επίτηδες, προσπαθεί να επικοινωνήσει. Προσπαθεί εκείνη τη στιγμή να σου δείξει κάτι. Άρα εσύ τι κάνεις, προσπαθείς μόνο να είσαι ήρεμος. Αν δεν είσαι ήρεμος, μπορεί να ενισχύσεις και αυτή τη συμπεριφορά και να τραβήξει ακόμα πιο μακριά η βαλίτσα. Δηλαδή να είναι πιο πολλή ώρα η ένταση. Νομίζω εγώ. Ναι, έτσι είναι. Εντάξει, είναι λογικό. Όταν το παιδί σε χτυπάει, πονάς ή χτυπιέται, είναι το παιδί σου, δεν μπορείς να είσαι flat, ενώ ότι δεν μπορείς να μην νιώσεις κάτι, θα είσαι σε μια εγρήγορση. Αλλά όσο μπορούμε να είμαστε ψύχρεμοι εκείνη την ώρα, και βοηθάει πάρα πολύ τα παιδιά η σταθερότητα, τώρα αυτό δεν είναι βάση ABA, αυτό είναι βάση μια σταθερότητα συναισθηματική. Ότι ο απέναντί μου ξέρει τι κάνει, δεν παραπέει, δεν είναι σαν μηχανία. Είναι πάρα πολύ βασικό. Αφού σκεφτείτε ότι με ρωτάνε οι γονείς, εκείνη την ώρα τι να κάνω, λέω, εκείνη την ώρα διάλεξε και ό,τι διαλέξεις κάτω. Από το να κάτσεις να σκεφτείς 5 ώρες, τι σου είπε η Εύη, τι σου γράψε η Εύη στο χαρτί, τι θα έλεγε ο τάδε, όχι. Διάλεξε και ας είναι και λάθος, αλλά διάλεξε γρήγορα. Άρα, αυτοί που δεν γνωρίζουν το πώς να διαχειριστούν τις συμπεριφορές και φοβούνται, επιβαρύνουν την κατάσταση του παιδιού, έτσι δεν είναι? Ναι. Το να κλιμακωθεί πιο πολύ. Γιατί νιώθουν ανασφάλεια με αυτόν που έχουν δίπλα. Ακριβώς. Αυτοί που νιώθουν ανασφάλεια συνήθως, συμπεριφορικά τι βλέπουμε στους ενήλικες? Βλέπουμε ένα δάσκαλο, ένα γονιό, ένα θεραπευτή, οτιδήποτε, που νιώθει αμηχανία και τι κάνει? Πειράματα. Ας πούμε, ζητάει το παιδί στην τάξη κάτι, ζητάει να βγει στο μπαλκόνι, στην αυλή. Αρχίζει ο εκπαιδευτικός αμηχανία. Όχι, τώρα τι θα γίνει, υδρώνουμε, θα με χτυπήσει, τι γίνεται, έχω και τους άλλους 3 εδώ. Λογικό, γιατί έχει άλλους 3-4 μες στην τάξη και είναι ένας άνθρωπος. Okay. Και τι γίνεται τότε? Το παιδί βρίσκει χώρο να πιέσει παραπάνω. Δεν το κάνει συνειδητά, είναι συμπεριφορικός μηχανισμός. Ότι εδώ, εφόσον δεν μου λέει ναι ή όχι, κάτσε να σμπρώξω λίγο παραπάνω, κάτσε να τσιρίξω λίγο παραπάνω. Είναι μηχανισμός, δηλαδή και εγώ τώρα, αν δεν είχαμε μπει στην ώρα μας, θα σας έστελνα μήνυμα, παιδιά, πού είστε. Το ίδιο πράγμα είναι. Και γι' αυτό που λες, Νατάσα, είναι πάρα πολύ σημαντικό να το πούμε. Στα κέντρα, εντάξει, είναι κι αλλιώς το σύστημα, τα πρωτόκολλα έχουν και δηλαδή το πρώτο πράγμα που μας μάθαιναν και στα physical intervention, στην αντιμετώπιση των συμπεριφορών, είναι ότι πρώτα φωνάζεις για βοήθεια εάν τη χρειάζεσαι. Και το κάναμε και πρόβα, δηλαδή έκανε ο εκπαιδευτής ότι μας τραβάει τα μαλλιά και λέγαμε εμείς βοήθεια! Και έπρεπε να μας ακούσει ο άλλος από τον πρώτο όροφο, ας πούμε, να ανέβει πάνω. Δηλαδή ήταν, σκεφτείτε, 2 ώρες εκπαίδευση, το να ζητάμε βοήθεια. Να μην το παίζουμε εκείνη ώρα ότι μπορούμε. Και αν δείτε
Το έζησα δηλαδή και προχθές σε μια συνεδρία. Είμαι εγώ και μια θεραπεύτριά μου. Είχαμε επιθετικότητα. Εάν έκανα εγώ μάθημα με το παιδί εκείνη την ώρα, ήταν στην άκρη η κοπέλα. Αρπάζει το παιδί τα μαλλιά μου και μου λέει: θέλεις βοήθεια? Της λέω: όχι τώρα. Πολύ ξεκάθαρο ποιος δουλεύει εκείνη την ώρα. Και όταν χρειάστηκα, της είπα: βοήθεια. Και ήρθε και ήμασταν 2 άτομα να το αντιμετωπίσουμε. Αλλά δεν ένιωσε το παιδί ότι δεν ξέρω τι κάνει. Δεν ένιωσε ότι είμαι αμήχανη. Δεν χρειάστηκα βοήθεια στα 5 πρώτα λεπτά, χρειάστηκα μετά από 10 λεπτά συμπεριφορά. Και τη ζήτησα όμως τη βοήθεια. Δεν το έπαιξα ήρωας, που είμαι ο άνθρωπος που υποτίθεται το διδάσκω αυτό, τη διαχείριση συμπεριφορών. Ναι, αλλά δεν μπορούσα. Είχαν κλειδώσει χέρια παντού σε μαλλιά. Χρειαζόμουν βοήθεια. Οπότε αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και στα σχολεία. Το λέω συνέχεια όταν κάνω εποπτείες σε εκπαιδευτικούς που είναι σχετικά σχολεία. Λέω: παιδιά, έχει ξεκινήσει η συμπεριφορά. Ποιος είναι υπεύθυνος εκείνη την ώρα? Ναι. Έχεις άλλους 3 μέσα στην τάξη. Εσένα σε έχει πιάσει από τα μαλλιά. Ποιος τους προσέχει τους άλλους 3? Και επειδή να πω και αυτό, συγγνώμη τώρα που παίρνω το χρόνο γι' αυτό, αλλά ακούμε συνέχεια υποστελέχωση ειδικών σχολείων. Έχω δουλέψει μια χρονιά σε ειδικό σχολείο. Δεν ήμασταν καθόλου υποστελεχωμένοι. Ήμασταν υπερστελεχωμένοι. Ίσως επειδή ήταν 10 χρόνια πριν, δεν ξέρω. Τα προγράμματα συνήθως, έτσι δεν είναι ο κανόνας. Εγώ ακούω συνέχεια προγράμματα τα οποία για να φύγει ο ένας στο 3ωρο, ο άλλος στο 4ωρο, πιο νωρίς, έχουν τα άτομα προσωπικού για να υπάρχει υποστήριξη, αλλά δεν φτιάχνουν το πρόγραμμα με τέτοιο τρόπο που να μπορούν να έχουν αρκετή υποστήριξη. Δεν μπορεί ένας δάσκαλος με 4 διαφορετικά αυτιστικά παιδιά, διαφορετικών προφίλ. Μπορεί να βάζει σε μία τάξη μία εκπαιδευτικό με ένα παιδί που σίγουρα το ξέρεις, το έχεις 2-3 χρόνια στο σχολείο, εκδηλώνει συμπεριφορές και επιθετικότητα και αυτοτραυματισμό. Με άλλα 2 παιδιά που και αυτά εκδηλώνουν. Δηλαδή, όταν ο ένας εκδηλώνει συμπεριφορά, οι άλλοι 2 που είναι? Και δεν μπορεί να την έχεις αυτή τη γυναίκα 1/3, 5 ώρες την ημέρα, 5ωρο. Ή και 3ωρο, ή και 1 ώρα, 1/3. Η συμπεριφορά δεν θα προκύψει με πρόγραμμα. Θα πρέπει να υπάρχει ένας άνθρωπος στο διάδρομο, ο οποίος με το που ακούσει βοήθεια να τρέξει, να κρατήσει ή τα άλλα παιδιά ή να διαχειριστεί συμπεριφορά. Πολύ σωστό αυτό. Είναι επικίνδυνο. Μα λέω στους εκπαιδευτικούς, λέω: κάτσε ρε εσύ διαχειριζόσου τη συμπεριφορά. Οι άλλοι 2 οι μαθητές σου τι κάνανε? Μου λέει: δεν ξέρω τι κάνανε, γιατί εγώ είχα κλειδωμένο τα χέρια έτσι στο μαλλί. Και lá τα σχολεία, εντάξει, δεν φταίνε οι εκπαιδευτικοί σε αυτό το κομμάτι, ότι επειδή έχω τελειώσει το ειδικής αγωγής του Βόλου, δεν μάθαμε τίποτα πρακτικό, σαν θεωρία, σαν επιστήμη. Ήταν εξαιρετικό τμήμα και οι καθηγητές μας ήταν καταπληκτικοί. Ειδικά στον αυτισμό ήταν καταπληκτικοί. Αλλά το ίδιο το αναλυτικό πρόγραμμα, το πρόγραμμα σπουδών, σε έμαθε πρακτικά να μπούμε στο σχολείο. Είναι πάρα πολύ δύσκολη η συνθήκη. Πάνω σε αυτό ήθελα να ρωτήσω. Δεν ξέρω αν ο συμπεριφορισμός διδάσκεται σε κάποιο πανεπιστήμιο, σε κάποια ειδικότητα στην Ελλάδα. Πολύ ωραία ερώτηση, Νατάσα. Σίγουρα όσοι σπουδάζουν ψυχολογία διδάσκονται το συμπεριφορισμό, όχι με εντατικότητα, το μαθαίνουν έτσι σαν επιστήμη, σαν ρεύμα, γιατί είχε ξεκινήσει σαν ρεύμα, το μαθαίνουν σαν επιστήμη, την ABA, αλλά δεν μπαίνουν πολύ εις βάθος σε εργαλεία τεχνικές. Στο παιδαγωγικό ειδικής αγωγής στο Βόλο που σπούδασα εγώ, παλαιότερα υπήρχε ολόκληρο εξάμηνο στην εφαρμοσμένη ανάλυση συμπεριφοράς. Μου έχει πει συνάδελφος, εγώ δεν το έζησα. Και στα δικά μου τα χρόνια, εγώ ήμουν εκεί το 2010 με 2014, ήταν 1 ώρα στον αυτισμό. Δηλαδή στις παρεμβάσεις στον αυτισμό, 1 ώρα ήταν και ο συμπεριφορισμός και στα προβλήματα συμπεριφοράς μας το έχουν διδάξει. Τώρα, όπως μιλάμε, στην Ελλάδα, σαν προπτυχιακό, καθαρά η ABA προπτυχιακή σπουδή δεν υπάρχει. Όμως υπάρχει στο Πάντιο το πρόγραμμα των 600 ωρών, στην εφαρμοσμένη ανάλυση συμπεριφοράς, που κάνουν και εξαιρετική δουλειά. Του μέλλον, είναι και πάρα πολλές. Ρόμπερτ Μέλλον. Ο Ρόμπερτ Μέλλον. Μέχρι πέρσι ήταν ο Ρόμπερτ Μέλλον. Φέτος δεν είμαι σίγουρη, δεν το έχω παρακολουθήσει. Κάνουν φοβερή δουλειά στο κομμάτι της θεωρίας. Έχω συνεργαστεί και με άτομα από εκεί. Στο κομμάτι της θεωρίας
και το πώς εφαρμόζεται η ABA στη ζωή μας είναι πάρα πολύ καλό πρόγραμμα. Από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα προγράμματα έτσι πιο πανεπιστημιακά, δεν γνωρίζω κάποιο που να είναι μόνο για την ABA. Αν το κοινό ξέρει κάποιο ή διαφέρει κάτι, στην Ελλάδα σε δημόσιο πανεπιστήμιο. Ναι. Γιατί ιδιωτικά, εντάξει. Ιδιωτικά μπορούμε να... Δυστυχώς ο συμπεριφορισμός, και χαίρομαι και να είστε καλά που το προσπαθείτε και τόσο πολύ κι εσείς και με την πολιτεία, να το περάσουμε δηλαδή στην πολιτεία αυτό, ότι δεν έχει πάρει το φως που του πρέπει εδώ. Με πήρε μια μαμά εχθές, ζει στην Ελλάδα και μου λέει: έχει κάνει το παιδί μου MBA, και λέω: πού έχει κάνει εδώ στην Ελλάδα? Μου λέει: όχι, ήμασταν Αμερική, λέει, οπότε από 18 μηνών έκανε. Από εκεί ξεκίνησε η Άμπα, από Αμερική? Όχι. Το ξέρεις αυτό? Θα σου πω, Νατάσα, η ABA σαν επιστήμη έχει ξεκινήσει, εντάξει, φαντάζομαι στην Αμερική δρούσαν σε πανεπιστήμια τότε το 1930. Δεν ξέρω πού ήταν τα πανεπιστήμια του Σκίνερ και των πατέρων της ABA, των πατεράδων. Αλλά, εάν πούμε σαν παροχή υπηρεσιών, μπορώ περισσότερο καλύτερα να μιλήσω για το τώρα. Ξέρουμε σίγουρα ότι στην Αμερική, που έχουν και private insurance, ιδιωτική ασφάλεια, καλύπτονται από τις ιδιωτικές ασφάλειες πολύ ωραία προγράμματα MBA. Εντάξει, είναι άλλο σύστημα υγείας, έτσι κι αλλιώς. Εκεί και τα νοσοκομεία τους είναι άλλο σύστημα, αλλά πληρώνουν ιδιωτική ασφάλεια, η οποία τους καλύπτει και την ABA, αν χρειαστεί. Πολύ ωραία προγράμματα. Και στην Αγγλία καλύπτει ως ένα βαθμό το κράτος, απλώς στην Αγγλία είναι πάρα πολύ δύσκολα τα κριτήρια για να πάρεις το funding, τη χρηματοδότηση πρέπει να περιμένεις. Δηλαδή έχουμε πολλούς γονείς που μας παίρνουν από Αγγλία και λένε μέχρι να πάρει τη χρηματοδότηση πρέπει να κάνουμε κάτι online. Γενικότερα θα σας πω τώρα, η Ευρώπη, επειδή έχει σταματήσει και η Αμερική να δίνει την πιστοποίηση σε όλο τον κόσμο, ενώ το πρώτο, το BACB, έχει σταματήσει, η Ευρώπη δεν το έχει τρέξει τόσο πολύ. Η Τσεχία προσπάθησε κάποιες φορές, είναι και λίγο πιο μπροστά αυτή σε αυτά. Αλλά ας πούμε, Ελλάδα είμαστε, σκεφτείτε ότι ο αναλυτής συμπεριφοράς δεν έχουμε καν CAD, κωδικό δραστηριότητας. Δεν υπάρχει ξεχωριστός κωδικός δραστηριότητας. Αναλυτής συμπεριφοράς, εγώ είμαι ειδική παιδαγωγός, ας πούμε, στην εφορία. Εύη, να ξέρεις ότι εδώ πέρα δεν γνωρίζουν το τι είναι συμπεριφορά. Μια απορία. Ναι, πες, Θάνο, συγγνώμη, βλέπω ότι έχουμε κάποιες απορίες. Δεν είδα εγώ. Κοριτσάκι 6 χρονών με 2 σύνδρομο Κορνέλια Ντελάνγκ. Τώρα αυτό δεν το καταλαβαίνω. Πες μας, Εύη, αν είναι... Ναι. Αν ο συμπεριφορισμός είναι μόνο για αυτισμό ή χρησιμοποιείται και σε δέπη, εναντιωματική συμπεριφορά, σε νευροτυπικά παιδιά με θυμό, σε περιπτώσεις γενικά που υπάρχουν άσχημες, ακραίες συμπεριφορές. Αυτό. Η βιβλιογραφία κυρίως έχει εστιάσει στο αυτισμός και ABA και αυτισμός. Δηλαδή η περισσότερη έρευνα είναι στον αυτισμό και στην ABA, δηλαδή σε σχέση με τον αυτισμό. Όμως, σίγουρα, δηλαδή και εγώ να σου πω την αλήθεια, δεν έχω εντρυφήσει να διαβάσω έρευνες ABA στη ΔΕΠΗ, αλλά σίγουρα εργαλεία συμπεριφορικά και τεχνικές συμπεριφορικές και στρατηγικές συμπεριφορικές μπορούν σίγουρα να ωφελήσουν την εκδήλωση συμπεριφορών. Γιατί η ABA, και αυτό πραγματικά ο Μέλλον στο Πάντιο έχει κάνει τρομερή δουλειά σε αυτό, η ABA δεν είναι μόνο ο αυτισμός. Η ABA είναι η επιστήμη της συμπεριφοράς. Αυτό, και εγώ αυτή τη στιγμή που σας μιλάω, είμαι εδώ γιατί κάτι παίρνω από αυτό, κερδίζω κάτι. Και άρα, οπουδήποτε υπάρχει συμπεριφορά, κατάκτηση δεξιοτήτων, αντιμετώπιση συμπεριφορών, δεν ξέρω αν με ακούτε καλά γιατί με έβγαλε σημάδι για χαμηλό ίντερνετ. Σε ακούμε εμείς. Οπουδήποτε υπάρχει συμπεριφορά, κατάκτηση δεξιοτήτων, αντιμετώπιση ακατάλληλων συμπεριφορών, η ABA μπορεί να βοηθήσει έτσι κι αλλιώς με τις στρατηγικές και τα εργαλεία της. Με βάση αυτό... Και σε παιδιά. Με βάση αυτό, δεν θα μπορούσε να υπάρχει και κάποιο σεμινάριο σε όλα τα σχολεία, κυρίως στα δημοτικά που ξεκινάνε και τα παιδιά και διαμορφώνουν το χαρακτήρα τους,
σε όλους τους δασκάλους να γνωρίζουν, όπως αυτά που ακούμε κάθε μέρα, δεν θα βοηθούσε, άσχετα με τα ειδικά σχολεία, να υπάρχει και στα νευροτυπικά σχολεία τα κανονικά, γιατί και εκεί υπάρχουν παιδιά με μαθησιακές, με παραβατικές, με οποιαδήποτε συμπεριφορά. Παραβατικές δεν είναι, απλά υπάρχουν συμπεριφορές, δεν θα λέμε παραβατικές. Όχι, μιλάμε για παραβατικές. Εντάξει. Αλλά αγγίζει τέλος πάντων όλες τις περιπτώσεις που ξεφεύγει κάποια συμπεριφορά από αυτό που θα έπρεπε. Γι' αυτό το λέω, αν θα βοηθούσε. Ναι, θα βοηθούσε σίγουρα, θα βοηθούσε πάρα πολύ και στην πρόληψη και στη διαχείριση της τάξης. Έχουμε στη βιβλιογραφία μας αυτό που λέμε εμείς group contingencies, δηλαδή συνθήκες για τα group, πώς να χειριστείς τη συμπεριφορά του group. Που και πολλοί άνθρωποι, εγώ δεν εξειδικεύομαι σε αυτό, αλλά πολλοί άνθρωποι ασχολούνται και με αυτό. Δηλαδή έχω και συνεργάτητα που οργανώνει ομάδες, άρα υπάρχουν άνθρωποι που μελετούν και τη δυναμική της ομάδας, τη συμπεριφορική δυναμική της ομάδας. Σίγουρα τα σχολεία θα ωφελούνται από αυτό. Και εδώ να βάλουμε και ένα σημαντικό στοιχείο, Νατάσα, ότι πλέον τα σχολεία, επειδή ευτυχώς είναι ενταξιακά, τουλάχιστον θεωρητικά, έχουμε τάξεις που όλες οι τάξεις έχουν κάποια νευροδιαφορετικά παιδιά. Ναι. Δεν υπάρχει τάξη που να είναι όλα τα παιδιά νευροτυπικά. Βασικά δεν υπάρχει νευροτυπικά. Πλέον είμαστε όλοι νευροδιαφορετικοί. Ναι. Άρα θα ωφελούνταν οι δάσκαλοι από το να ξέρουν 2-3 πράγματα στη διαχείριση συμπεριφοράς και σε σχέση με το νευροτυπικό παιδί και σε σχέση με το νευροδιαφορετικό και στο μεταξύ τους. Το ιδανικό είναι να εκπαιδεύονται όλοι στο κομμάτι της εκπαίδευσης σε σχέση με τη συμπεριφορά. Όποιος έχει να κάνει με παιδιά κυρίως, θα έπρεπε, κατά τη γνώμη μου, άσχετα με την ειδικότητα που έχει ο καθένας. Θα έπρεπε να υπάρχει αυτό για να μπορούν και οι ίδιοι να νιώθουν πιο σίγουροι και να μπορούν να τα διαχειρίζονται. Δηλαδή δεν είναι μόνο αυτισμός, είναι σε όλα. Και αυτό που λες επίσης, Νατάσα, να προσθέσω κάτι που είπες να ξέρουν, να νιώθουν σιγουριά ότι μπορούν να τα αντιμετωπίσουν. Ο νούμερο 1 στρεσογόνος παράγοντας δασκάλων γενικής αγωγής, βάσει βιβλιογραφίας, δεν το έβγαλα εγώ αυτό το κεφάλι μου, ο νούμερο 1 στρεσογόνος παράγοντας δασκάλων γενικής αγωγής που έχουν στην τάξη τους παιδιά με δυσκολίες, είναι ότι δεν γνωρίζουν, νιώθουν στα χαμένα. Και σε έρευνες που έχουν γίνει, που τους έδωσαν γνώση και πώς να διαχειριστούν κάποιες καταστάσεις, οι άνθρωποι πρόλαβαν και το burnout και ένιωσαν και καλύτερα να μπουν σε αυτή την τάξη που έχει μέσα ένα νευροδιαφορετικό παιδί. Γιατί γι' αυτό είπα πριν, η ένταξη εδώ ακόμη είμαστε σε θεωρητικό πλαίσιο. Πρακτικά δεν υπάρχει ένταξη, δεν υπάρχει σύμπραξη, γιατί έχει ένα εκπαιδευτικό γενικής, ο άνθρωπος δεν έχει εκπαιδευτεί. Δεν ξέρουν. Έχω εκπαιδευτικό γενικής, που πάμε να μπούμε στην τάξη, εγώ ήμουν η παράλληλη του παιδιού και μου λέει, εγώ δεν ξέρω τι είναι αυτισμός. Δεν μου έχει ξανατύχει. Λογικό όμως είναι, γιατί πού να το μάθει? Στη γενική εκπαίδευση. Αν δεν το έχουν διδαχθεί στο πανεπιστήμιο και δεν της έχει τύχει περίπτωση, δεν θα κάτσει να το ψάξει. Σίγουρα. Μετά έμαθε, ήθελε η γυναίκα να μάθει, μιλούσαμε, μάθαινε, αλλά ήταν ειλικρινής, μου λέει, εγώ δεν ξέρω τι να κάνω. Μου λέει, πρέπει να μου το λες εσύ. Οπότε είναι πολλές οι ελλείψεις. Να ρωτήσω και κάτι ακόμα. Ναι. Στα σχόλια τι είδες, γιατί εγώ δεν το... Ναι. Λένε κάποιοι, λοιπόν θα σας πω, υπάρχει ένα σχόλιο, σε ποια περιοχή βρίσκεται η συνομιλήτρια, καλησπέρα λέει η κυρία που έχει το κοριτσάκι, και μετά κάποιος έγραψε, κάντε ρύθμιση στα σχόλια να βγαίνουν οι απορίες, αλλά βγαίνουν οι απορίες. Ναι, η ανασφάλεια μεταφέρεται στα παιδιά, λέει η κυρία Μαρία, σίγουρα δεν το συζητώ. Ναι. Πες μας από που μας μιλάς, που είσαι. Λοιπόν, το κέντρο μας εμάς βρίσκεται στην Αττική. Έχουμε ομάδα θεραπευτών όμως που δρά κατοίκων, οπότε η περιοχή παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο, παρόλο που είναι Αττική, αλλά παίζει ρόλο, και από εκεί και πέρα παρέχουμε και υπηρεσίες, είναι όλο βασισμένο στην MBA. Η ομάδα θεραπευτών παρέχει υπηρεσίες MBA κατοίκων, και από εκεί και πέρα υπάρχει και online καθοδήγηση γονέων θεραπευτών, όπως κάνουμε μαζί Θάνο, είτε επειδή μπορεί να βρίσκονται σε επαρχία οι οικογένειες, είτε επειδή δεν υπάρχει θεραπευτής να υποστηρίξει συγκεκριμένο προφίλ παιδιού, όπως κάνουμε μαζί. Είναι το behavior, έτσι. Υποστηρίζω online εγώ.
Είναι το behavior, να πούμε. Ναι, δεν το είπα αυτό. Ότι είναι το behavior. Ναι, έτσι. ναι. Και να ρωτήσω τώρα κάτι. Ναι. Πόσο σημαντική είναι η καθοδήγηση του γονέα όταν υπάρχει αυτισμός? Δεν θα πούμε για επίπεδο 1, για επίπεδο 2, θα μιλήσουμε πλέον για αυτισμό επίπεδο 3 και το πόσο σημαντική είναι η καθοδήγηση του γονέα από έναν πιστοποιημένο αναλυτή συμπεριφοράς, από το πιο απλό μέχρι το πιο δύσκολο. Και αν θα έπρεπε να είναι υποχρεωτική η εκπαίδευση του γονέα. Γιατί ως κύριος φροντιστής ο ένας ο γονέας μένει πίσω, έτσι. Γι' αυτό το λέω, Εύη μου. Παίζει τεράστιο ρόλο, Θάνο, αυτό που λες. Και επειδή το έχω φιλοσοφήσει πάρα πολύ αυτό το ζήτημα 5 χρόνια τώρα, θα σας πω, όσο ήμουν πριν έρθω στην Ελλάδα, ήμουν στη Μέση Ανατολή. Εκεί υπήρχε το budget να πληρώνουν οι γονείς πολλή ώρα προγράμματα, 20 ώρες την εβδομάδα, 30, είχαμε παιδί με 40 ώρες την εβδομάδα, δεν ήταν όλο ένας προς έναν. Ήταν και σαν νηπιαγωγείο, έτρωγε και ένα σνακ. Υπήρχε λοιπόν το budget εκεί και αφού έφευγαν από εμάς πήγαιναν στην Ταντά. Γιατί υπήρχε και το budget για την Ταντά. Άρα εκπαιδεύαμε το παιδί στο κέντρο και μετά την Ταντά, με την οποία το παιδί έμενε 3-4 ώρες την ημέρα. Εδώ στην Ελλάδα, το maximum που θα κάνει ένας γονιός την εβδομάδα ABA, το παιδί μάλλον, συγγνώμη, είναι 3 ώρες. Δεν υπάρχει το budget να κάνει ο γονιός παραπάνω, να πληρώσει. Είναι λογικό έτσι, είναι μια υπηρεσία ακριβή. Άρα, με 3 ώρες την εβδομάδα, όταν ένα παιδί, γιατί έχω κάτσει να το υπολογίσω, ένα παιδί είναι ξύπνιο μέσα σε μια εβδομάδα 120 ώρες. Κάποια παιδιά και παραπάνω. Τώρα σου βάζω αν κοιμάται και καλά. Ναι. Οι 3 από τις 120, τι ποσοστό είναι? Οι 3 ώρες που θα έρθει η Εύη να κάνει μάθημα, από τις 120 τι είναι? Ούτε το 3%. 1% δεν ξέρω. Άρα, πώς μου ζητάς εμένα με 1% στις 3 ώρες που βλέπω το παιδί σου 120 ώρες, που είναι ξύπνιο 120 ώρες την εβδομάδα, να φτιάξω εγώ τη συμπεριφορά? Να βγάλεις το ραδάκι και να κάνεις ένα τινγκ. Δεν γίνονται αυτά. Δεν φτάνουν. Άρα, τι χρειάζεται? Ή χρειάζεται να κάνει πάρα πολλές ώρες ABA, πάρα πολλές ώρες, 10-20 την εβδομάδα, που αυτό στην ελληνική πραγματικότητα δεν μπορεί να το πληρώσει κάποιος. Σας το λέω 5 χρόνια τώρα, το έχουμε δει. Δεν γίνεται. Δεν το καλύπτει ο ΕΟΠΗ. Δηλαδή, πραγματικά δεν καλύπτει το κράτος τίποτα από όλα αυτά που είναι σημαντικά. Οπότε, εφόσον αυτό δεν γίνεται, υποχρεωτικά πρέπει ένας ακόμη άνθρωπος να αναλάβει, να συνεχίζει αυτό που κάνουμε εμείς. Και επειδή έχει εμπνεύσει πάρα πολύ δουλειά που κάνουμε μαζί, Θάνο, από το Νοέμβρη, που έτσι είδα και από πιο κοντά πώς το έχετε στήσει και εσείς με το Χρήστο όλο αυτό, σκέψου ότι πλέον πηγαίνω στις αξιολογήσεις και λέω στους γονείς, εμείς θα ξεκινήσουμε με 3 ώρες, αλλά ποιος από τους δύο θα αναλάβει κάθε μέρα 1 ώρα να κάνει ασκήσεις? Αν δεν δεχτούν, δεν συνεχίζω την υπηρεσία. Ακούγεται σκληρό. Δεν έχει είναι νόημα. Η αλήθεια. Κάπου ματαιώνομαι κι εγώ. Δηλαδή κάπου λέω κι εγώ, το έλεγα προχθές σε μια συνάδελφο, συγγνώμη για αυτή την κατάθεση ψυχής, αλλά είναι σημαντικό. Λέω, δεν αντέχω άλλο να μην έχουμε πρόοδο. Δεν αντέχω. Γιατί? Και μου λέει δεν έχουμε πρόοδο, ρε, γιατί δεν συνεχίζονται αυτά που λες. Δυστυχώς αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα. Είναι μεγάλο πρόβλημα. Πρέπει να το καταλάβουν οι γονείς κυρίως. Το έχω πει και εγώ πολλές φορές, ότι κανένας δεν θα βγάλει το μαγικό ραβδάκι. Η Εύη δεν θα βγάλει το μαγικό ραβδί να γίνει ο Χριστός. Οι γονείς και η συνεργασία με το σχολείο όμως. Και αυτό θα το ρωτήσω μετά. Απλά λέω τώρα για τους γονείς. Ότι όλοι τομείς. Πρέπει να υπάρχει μια έτσι πολύ. Είναι πολύ απαιτητικό, αλλά θέλει μια συνέπεια. Άμα θέλουμε να πετύχουμε κάτι για το παιδί μας, πρέπει να είμαστε συνεπείς. Άρα είναι υποχρεωτική οπωσδήποτε η καθοδήγηση των γονέων. Και σε αυτό να πούμε, Θάνο, το εξής. Επειδή εμείς έχουμε δοκιμάσει όλα τα σχήματα συμβουλευτικής γονέων που μπορείτε να φανταστείτε. Να τη χρεώνουμε, να μην τη χρεώνουμε. Να την κάνουμε online, να την κάνουμε στο σπίτι, να την κάνουμε σε γραφείο. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι έχει περάσει η Φιγένεια μαζί μου για τη συμβουλευτική γονέα. Τι κάθε εβδομάδα της δίνω καινούρια ιδέα. Δεν ξέρω τι έχει περάσει η κοπέλα μαζί μου. Πραγματικά η Φιγένεια, η Βούζα που κάνει την υποστήριξη γονέων. Θα σας πω. Έχουμε φτάσει σε σημείο να λέμε δεν θα κάνουμε συμβουλευτική. Πηγαίνετε να κάνετε ψυχοθεραπεία πρώτα. Ψυχοθεραπεία ατομική. Ο μπαμπάς με τον ψυχολόγο του, η μαμά με τον ψυχολόγο της, και μετά θα πάμε σε συμβουλευτική. Γιατί
το πιάνουμε εμείς να το χτίσουμε από την ταράτσα προς το υπόγειο. Το παιδί, οι γονείς, το παιδί, το μεταξύ τους, πώς θα το χτίσουμε αυτό όταν σωστό. έχουμε γονείς. Είναι δύσκολη η κατάσταση, εγώ το καταλαβαίνω. Οικονομικά, το ζω κάθε μέρα με τις οικογένειες, εσείς το ξέρετε καλύτερα από όλους. Οικονομικά, το μεταξύ σας, όλες αυτές οι δυσκολίες θα υπάρξουν. Αλλά θα πρέπει να βρεθεί μια λύση εν τέλει. Έχουμε κουραστεί και αυτό το να περιχαρακώνεται ο γονιός στο συναισθηματικό κομμάτι και να μην βλέπουμε τίποτα πρακτικό. Μέχρι ποια ηλικία όμως θα περιχαρακωθείς στο συναισθηματικό σου κομμάτι και δεν θα γίνει κάτι πρακτικά? Μέχρι ποια ηλικία μπορεί να περιμένει το να πλύνετε τα χέρια, να βάλει τα ρούχα, να πάτε μια βόλτα? Δεν μπορεί να περιμένει πάρα πολύ. Ο χρόνος δεν είναι με το μέρος μας. Πολύ σωστό. Δυστυχώς θέλει μια γρήγορη ενεργοποίηση. Συμφωνώ. Και θα σας πω, και αυτό που βλέπουμε είναι ότι οι οικογένειες που μοιράζουν και τις αρμοδιότητες καλύτερα, και είστε ένα λαμπρό παράδειγμα, δηλαδή λέμε, έχουμε 5 πράγματα να γίνουν σε ένα σπίτι. Ποιος μπορεί να κάνει τι καλύτερα? Πάμε, η Νατάσα αυτό, ο Θάνος αυτό, ο άλλος αυτό. Το να προσπαθούμε όλοι να τα κάνουμε όλα, μαζί να το κάνουμε αυτό, δεν γίνεται κι αυτό. Δεν γίνεται. Πάντα μαζί πρέπει. Μαζί θα μαγειρέψουμε, μαζί θα πάμε βόλτα το Χρήστο. Πρέπει να σώσουμε την ενέργειά μας. Αυτό και εσείς που έτσι μιλάτε πιο πολύ με γονείς, να τους το διδάσκετε παρακαλώ. Είναι λαμπρό παράδειγμα. Θα βάλατε κάτω, είπατε έχουμε να κάνουμε 5 πράγματα σαν οικογένεια. Ποιος αντέχει τι, πάμε να το κάνουμε. Για το καλό του παιδιού, όχι... Εντάξει, και θα υπάρξουν και θυσίες. Αυτό εσείς μπορείτε να το σχολιάσετε καλύτερα. Θα υπάρξουν θυσίες. Τι γίνεται? Και ξέρετε, οι γονείς που παίρνουν τη διάγνωση νομίζουν ότι ξαφνικά όλες αυτές οι δυσκολίες είναι μόνο από τη διάγνωση. Δηλαδή μου λέει μια μαμά, από μπάσβασκα, δεν περάσανε καλά το τρίμηνο της Καθαράς Δευτέρας, το ένα παιδί ήθελε αυτό, το άλλο ήθελε αυτό. Λέω, δεν ξέρω και κάποιο γονιό που να πέρασε και ξεκούραστα την Καθαρά Δευτέρα. Όλοι τρέχαμε πίσω από ο ένας πίσω από τον ένα, ο άλλος πίσω από τον άλλο. Δηλαδή, κάποια πράγματα είναι όντως προβλήματα γονεϊκότητας, δεν έχουν να κάνουν με τον αυτισμό. Το ότι μαλώνεις με τη γυναίκα σου για το αν το παιδί θα φάει 2 πατατάκια ή 2 αγκουράκια, θα μάλωνες άσχετα από τον αυτισμό. Άρα αυτό πρέπει να το λύσετε σύντομα, γιατί ο αυτισμός δεν περιμένει. Έτσι, Οπότε είναι πολύ σωστό αυτό που λες, πάρα πολύ σωστό. Ναι. Δεν περιμένει και πρέπει να ενεργοποιηθείς πάρα πολύ γρήγορα για να καταφέρεις πράγματα έτσι ουσιαστικά. Όποιος θέλει να μιλήσει είτε με εμάς είτε με την Εύη, ας μας στείλει μήνυμα email για να το προωθήσουμε ανάλογα στον καθένα μας. Γιατί δεν προλάβαμε και δεν βλέπουμε καλά κάποια σχόλια. Ναι. Αυτό, δηλαδή στείλτε μας ένα email στο info@kravgiamea.gr και θα προωθήσουμε ανάλογα το καθένα. Αν θέλετε να ξαναμιλήσετε και μαζί μας, μπορούμε να ξανακάνουμε live, αλλά να ξέρουμε με ποιους θα μιλήσουμε, γιατί βάλαμε άτομα σε άλλα live και δυστυχώς δεν έπρεπε. Γι' αυτό σήμερα δεν το κάνουμε. Αν θέλουν κάποιοι να ξανακάνουμε, θα το κάνουμε αλλιώς, πιο οργανωμένα. Να συνεχίσουμε έτσι να ρωτήσω και άλλα πράγματα. Έχουμε ώρα. Ναι, ό,τι θέλεις. Ωραία, τέλεια. Από μένα, ναι. Ωραία. Λοιπόν, πάνω απ' όλα να περάσουμε έτσι λίγο για το σχολείο, να πάμε λίγο στο ειδικό και να πάμε στο ειδικό δημοτικό κυρίως, που είναι τα πιο κρίσιμα χρόνια των παιδιών μας αυτό. Έτσι. Είναι πραγματικά τα πιο δημιουργικά, παραγωγικά χρόνια των παιδιών μας, που μπορούν να ξεκινήσουν από τη μικρή ηλικία, από μια ηλικία των 6-7, να δουλεύονται πολύ συστηματικά. Αλλά δυστυχώς το δικό μας σχολείο, το ειδικό δημοτικό, δεν πρεσβεύει τόσο πολύ το θεραπευτικό κομμάτι, όσο την κοινωνικοποίηση που λένε, και ότι δυστυχώς σε δύσκολες περιπτώσεις, για το δικό μας το επίπεδο, πάντα υπάρχει η πίεση παιδοψυχιατρικής εκτίμησης, το πρώτο, και το δεύτερο είναι φάρμακα κάργα. Θέλω να μου πεις λίγο εσύ πώς το βλέπεις, αυτισμός και φάρμακα, τι πρεσβεύει η ABA, έτσι, γιατί είναι πολύ σημαντικό το να ακουστεί, γιατί πρέπει να ακουστεί κάποια στιγμή και αυτό. Ναι.
Είναι μια πονεμένη ιστορία αυτή, Θάνο, με τα φάρμακα. Ξέρεις, το έχουμε συζητήσει πάρα πολύ. Το συζητούσα ακριβώς πριν ξεκινήσουμε το live σήμερα. Το τελευταίο ραντεβού είχε να κάνει με αυτό το κομμάτι. Ας το πιάσουμε λίγο από την αρχή. Εφόσον η επιθετικότητα δεν είναι κάτι με το οποίο ένας άνθρωπος γεννιέται, δεν γεννιέται κανείς επιθετικός, άλλο μια προδιάθεση για τους ανθρώπους που είχαν μια κληρονομικότητα ψυχικών ασθενειών, άλλο αυτό, προδιάθεση. Δεν γεννιέται κάποιος επιθετικός. Πώς λοιπόν ένα φάρμακο θα μου λύσει κάτι που το έμαθα στην πορεία και δεν γεννήθηκα με αυτό? Το φάρμακο, να ξεκαθαρίσουμε ότι δεν κάνει target, δεν στοχοποιεί την επιθετικότητα ή τον αυτοτραυματισμό. Το φάρμακο κάποια φάρμακα καταστέλουν λιγάκι τις αντιδράσεις γενικά, άρα θα καταστήλω γενικά και λιγάκι τη συμπεριφορά, δηλαδή αντί να χτυπήσει με δύναμη 100% θα χτυπήσει με δύναμη 60%. Ναι. Αλλά θα χτυπήσει, γιατί οι αφορμές δεν σβήνει τις αφορμές. Αν του πεις όχι και δεν έχει μάθει να αντέχει το όχι, αν δεν μπορεί να σου πει τι θέλει, αυτά όσο φάρμακο και να δώσεις, θα πρέπει να δώσεις πάρα πολύ μεγάλη δόση για να μην σηκώσει χέρι, ας πούμε, ένα παιδί που ήδη έχει μάθει ότι η επιθετικότητα πιάνει και βγάζει, με αυτό παίρνει τον ενισχυτή του. Άρα, το φάρμακο, ξεκινάμε από το ότι δεν πάει στην ουσία του πράγματος, δεν διδάσκει κάτι το φάρμακο το ίδιο. Δεν διδάσκει. Και η επιστήμη, η έρευνα λέει ότι κάποιες δόσεις φαρμάκων σε κάποια παιδιά, σε συνδυασμό με ABA και εκπαιδευτικές παρεμβάσεις, έχουν μειώσει τις συμπεριφορές. Άρα μπορεί να ήταν και μόνο η ABA σε όλο αυτό. Εντάξει, βασίζεται στην έρευνα, αλλά δεν λέει κανείς ότι μόνο τα φάρμακα μειώνουν. Εννοείται ότι είναι η εύκολη λύση στο μυαλό μας. Η καταστολή. Είναι η καταστολή, ναι, η εύκολη λύση. Η καταστολή και αυτό που έλεγα δυστυχώς, και εσείς το ξέρετε καλύτερα δυστυχώς, με ένα γονιό λίγο πριν ξεκινήσουμε, είναι ότι κάνουν πειράματα. Δεν το διανοούμε. Και αν έχουμε παιδοψυχίατρο εδώ τώρα να μας πει, δεν το διανοούμε πως συνταγογραφούνται φάρμακα για το παιδί από αυτά που άκουσαν από το γονιό. Άλλο εμείς που κάνουμε μια καταγραφή, Θάνο, και εσύ πας με το τευτέρι στη γιατρό και λες, ναι, τόσες φορές χτύπησες. Το ότι πάμε, εγώ και ο άντρας μου, και λέμε πώς το βλέπουμε εμείς. Εγώ το βλέπω όλα καλά. Ο άντρας μου το βλέπει πιο εντατικό, πιο χτυπάει πολύ. Και αλλάζει η δόση του φαρμάκου βάσει, χωρίς να δουν το παιδί. Είναι τρελό τώρα αυτό. Μόνο εδώ το έχω δει. Εγώ θα πω λίγο κάτι, επειδή να σου πω γιατί το έχουμε ζήσει εμείς έτσι και το ξέρεις πολύ καλά. Όσους έπαιρνε πολλά φάρμακα, είμαστε σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση και ήταν σε έξαρση ο Χρήστος. Πήραμε φάρμακα, τα είχαμε φτάσει πολύ ψηλά. Και μπήκαμε στη διαδικασία όταν είδαμε, βασικά όταν σε γνωρίσαμε και ξεκινήσαμε πλέον παρέμβαση μαζί σου, έτσι, μπήκε αυτομάτως μέσα στο μυαλό μου ότι αυτισμός φάρμακα, ABA, ξέρω ότι και η σωστή λειτουργικότητα, τα μέρη του εγκεφάλου που θέλω εγώ να λειτουργήσω, να παρέμβω στο Χρήστο, θα είναι κοιμισμένα. Δεν θα λειτουργήσουν, άρα τι πρέπει να κάνουμε αυτομάτως? Να ελαττώσουμε, να ξυπνήσουμε τον Χρήστο. Συμφώνησε η παιδοψυχίατρός μας και αυτό που πρεσβεύουμε κυρίως είναι ότι σε μια έξαρση παίρνουμε φάρμακα, όταν ηρεμήσουμε και γίνει σωστή παρέμβαση, ξεκινήσουμε να κάνουμε παρέμβαση, ξεκινήσουμε να δομούμε ένα πρόγραμμα, ελαττώνουμε και κόβουμε φάρμακα. Ναι, αυτό λέμε έτσι εμείς. Ακριβώς. Και ουσιαστικά Θάνο, να το πούμε, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό πρέπει να γίνει με συστηματικότητα, γιατί υπάρχουν και γονείς οι οποίοι αυξομειώνουν τις δόσεις μόνοι τους. Καλά, ναι. Ναι, αυτό είναι εγκληματικό για το παιδί, χωρίς εποπτεία από παιδοψυχίατρο. Είναι σημαντικά φάρμακα αυτά, δεν είναι φάρμακα αντεπών, έβασε πυρετό να δώσουμε, έχουν παρενέργειες και ουσιαστικά θα πρέπει να υπάρχει απόλυτη σύμπραξη γονέα, θεραπευτή, παιδοψυχίατρου, γονέα αναλυτή μάλλον παιδοψυχίατρου, συν καταγραφή συμπεριφορών, όχι πώς ένιωσα σήμερα εγώ σαν Θάνος, πώς πήγε η μέρα.
καταγραφή. Καταγραφή και βίντεο. Εμείς πηγαίνουμε με βίντεο και καταγραφή Ναι, και να βίντεο. βλέπει Είναι πολύ τι συμβαίνει. Βέβαια, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Να βλέπει την εξέλιξη. Είναι πολύ σημαντικό πράγμα. Ναι. Και τα φάρμακα κόβονται αν χρειαστεί και αν ωφελεί το παιδί, σιγά σιγά. Δεν λέμε πάντα σήμερα αύριο κόβουν. Όχι, σιγά σιγά κόβονται όλα τα φάρμακα. Δεν υπάρχει απότομα. Σιγά σιγά. Θα σου πω, είναι βοηθητικό σε κάποιες περιπτώσεις, αν έχουμε πάρα πολύ έντονες συμπεριφορές στην αρχή. Πάρα πολύ σημαντικό, στο λίγοι δίνουν κάποιοι γιατροί μια μικρή δόση για να μας βοηθήσουν εμάς να κάνουμε λίγη εκπαιδευτική παρέμβαση. Και μετά το αφαιρούμε, αλλά πάντοτε σε σχέση με τον γιατρό, σε συνεργασία με τον γιατρό και βάσει δεδομένων. Βλέπω στα δεδομένα μου αν βελτιώνεται, όχι πώς νιώθω εγώ. Έτσι είναι. Γιατί εγώ μπορώ να το αφήνω το παιδί όλη μέρα στην τηλεόραση, γιατί να με χτυπήσει, άμα έχει ό,τι θέλει. Κατάλαβες, δηλαδή, αν δεν βάλω εγώ καμία απέτηση στη ζωή του, εννοείται ότι δεν θα έχει κανένα θέμα το παιδί. Άρα δεν μπορώ να πάρω το γιατρό και να πω όλα καλά. Και με το που βγούμε έξω και έχω χάσει τα κλειδιά μου και περιμένουμε να ανοίξουμε την είσοδο, έχει τάντρουμ, τότε να θυμηθώ να δώσω το φάρμακο. Συμφωνώ σε αυτό, συμφωνώ. Ωραία. Μας γράφουν και κάποιοι γονείς. Ναι. Εμείς ποτέ δεν παίρναμε φάρμακα, είναι ήρεμοι, έχει τρέμουλο. Γράφουν κάποιοι, το θέμα είναι να μάθει να διαχειρίζεται το συναίσθημα. Ναι. Αυτό ναι, ήθελα να το πω, Θάνο, συγγνώμη και δεν το... Ναι. Κάτι να το πω. Ουσιαστικά ένα επίσης κομμάτι που δεν δουλεύεται με ΑΙ αρκετά είναι η επαναφορά, το πώς να ηρεμήσει το παιδί. Πρώτο Θεός, να είμαστε καλά, θα το δουλέψουμε και με τον Χρήστο. Γιατί θα θυμώσουμε κάποιες φορές στη ζωή. Πολύ σωστό. Εγώ θα θυμώσω και εσύ και η Νατάσα. Αλλά κάπως αν το σκεφτείτε έχουμε μηχανισμούς. Λες, ας πούμε εγώ πριν θυμώσω, όταν αρχίσω ξέρω λίγο να ανεβάζω, λέω εντάξει, Εύη το εκλογικεύω, λέω έγιναν 1, 2, 3, έκανες ό,τι μπορούσες. Δηλαδή βάζεις 1, 2 εργαλεία και για τον καθένα είναι ξεχωριστά στο πώς να ηρεμείς. Άρα όταν βλέπω κι εγώ ότι το παιδί είναι έτοιμο και ο γονιός και οι δεξιότητες επιτρέπουν, σε συνεργασία με την ομάδα μου, γιατί δεν είναι το δυνατό μου κομμάτι αυτό, αλλά έχω άτομο στην ομάδα που το ξέρει πολύ καλά αυτό, βάζουμε επαναφορά. Πώς εκεί που έχω αρχίσει να φορτώνω, εγώ ο ίδιος θα πάρω 5 ανάσες, θα κάνω μια βόλτα πάνω κάτω το δωμάτιο, θα πλύνω το πρόσωπό μου, θα παίξω με κάτι που μου αρέσει. Και να πούμε εδώ το πολύ βασικό. Όλοι νομίζουν ότι ως διαμαγείας ξαφνικά θα του πεις του παιδιού πάρε μια ανάσα και θα πάρει. Ούτε καν. Σκεφτείτε ότι σε παιδί το δουλεύαμε 1 χρόνο, σε ηρεμία, έτσι. Και ακουγόταν και αστείο, δηλαδή, μαμά, τι κάνετε εδώ πέρα. Επικοινωνούσε με τάμπλετ και πατούσε. Θέλω ηρεμία. Εμείς το είχαμε στήσει να γίνεται αυτό. Θέλω ηρεμία και ερχόταν και του κάναμε πιέσει στα χέρια. 1 χρόνο. Το παιδί σε ηρεμία, δεν είχε θέμα, δεν είχε συμπεριφορές. Με κοιτούσε όλη η ομάδα, η μαμά, τι κάνει αυτή εδώ. Και έλεγα, επειδή θα το χρειαστούμε σε 1 χρόνο που θα μπει στην εφηβεία. Και όντως φέτος δεν βγήκα ψεύτρα, το χρειαστήκαμε. Είχε θυμώσει και πάει στο τάμπλετ του και πατάει θέλω ηρεμία. Και λέω εντάξει, άξιζε 1 χρόνο που το έκανα εγώ σαν την τρελή και με βλέπαν και γελούσανε. Απίστευτο. Τι κάνεις, Εύη. Ναι, γιατί εκεί που άρχισε να ανεβάζει, το είχε αυτοματοποιήσει όμως. 1 χρόνο, 3 φορές την εβδομάδα θέλω ηρεμία, θέλω ηρεμία. Πόσο σημαντικό, πόσο σημαντικό είναι αυτή η αποκωδικοποίηση της επικοινωνίας στο θέλω. Πάρα πολύ σημαντικό. Και εδώ Θάνο να πούμε και το εξής. Εντάξει, είμαι τυχερή που έχω τώρα 10 χρόνια εμπειρία και προέβλεψα ότι θα γίνει αυτό. Πριν το συζητούσα και με μια υποπτευόμενη, της λέω η δουλειά του αναλυτή. Έχει στα χέρια σου 1 χρόνο εκπαίδευση του παιδιού. Έτσι. Ξεκινήσαμε Οκτώβρη, μέχρι τον Ιούνιο. Εγώ έχω στο νου μου να έχουμε μια εικόνα του Χρήστου συγκεκριμένη. Για να μπορέσει να το οραματιστείς αυτό, θέλει μια εμπειρία, μια οξυδέρκεια, να τα ψάχνεις, να τα διαβάζεις. Βέβαια. Δηλαδή, πώς θα προβλέψεις ότι μπορεί σε 2 χρόνια να χρειαστεί αυτό το παιδί να ζητήσει την ηρεμία του. Θέλει λίγο να βλέπεις τα σημάδια μες στην οικογένεια, πώς διαχειρίζονται όταν θυμώνει, ότι δεν παραμένουν οι ίδιοι ήρεμοι. Άρα πρέπει να μάθεις το παιδί να παραμένει ήρεμο. Είναι πολλά. Οπότε αξίζει όμως σαν δουλειά, αξίζει. Και όταν βλέπουν ανθρώπους που ξέρουν τι κάνουν, είναι καλό, δηλαδή όταν βλέπεις 2-5 σημάδια, ότι η Εύη, ο Κώστας, ο Χίψη, η πάροχος, ξέρει τι κάνει.
κάπως το έχω στο μυαλό μου για να το κάνω. Έτσι είναι, έτσι είναι. Όχι, Γράφουμε εδώ. είναι σημαντικό αυτό Ναι. που λες. Είναι σημαντικό γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί αλχημιστές, δυστυχώς. Και πολλή Δυστυχώς παραπληροφόρηση και πολλή φήμωση. Αλλά εντάξει. ναι, εντάξει, σε αυτό θα σου πω, Θάνο, επειδή πάρα πολλές φορές καλούμαστε στην πρώτη συνάντηση με τους γονείς να υπερασπιστούμε, όχι την ABA, αυτό που κάνουμε. Δηλαδή, προχθές λέει ένας μπαμπάς, σας φώναξα να δούμε αν θα ταιριάξετε με τους υπόλοιπους. Και λέω, εντάξει, ο άνθρωπος έχει δίκιο, έχει δίκιο. Αλλά γιατί να καλούμαστε εμείς που είμαστε επιστήμονες να πείσουμε? Δεν θα έπρεπε να είναι δεδομένο. Γιατί όμως ο Όνιος δεν έχει άδικο όμως. Όταν έχει περάσει ο άνθρωπος από 5-6 τσαρλατάνους, αυτή είναι η αλήθεια, παιδιά. Τσαρλατάνοι μερικοί. Αυτή είναι η αλήθεια. Αυτή είναι η πραγματικότητα που ζούμε. Ναι. Και το έχουμε ζήσει Άρα κι πώς να εμείς. εμπιστευτεί? Πώς θα ξέρει ο άνθρωπος ότι εγώ δεν είμαι τσαρλατάνος? Επειδή εγώ του τα είπα, εντάξει, μετά από 2 ώρες που τα είχα πει όλα με λεπτομέρεια, κατάλαβε ότι μάλλον ξέρω τι κάνω, αλλά το ξέρει όταν με φωνάζει την πρώτη μέρα. Όταν όλοι γράφουν ότι αυτό έχει επιστημονική βάση, όλοι το γράφουν αυτό. Ότι όλα αυτά που κάνουν έχουν επιστημονική βάση. Μέχρι και αυτά τα smoothie και τα γιαούρτια και όλα αυτά που ακούω τώρα τελευταία που κάνουν τα παιδιά να μιλάνε και κάτι άλλα κουλά. Ναι. Όλοι λένε ότι έχει επιστημονική βάση. Δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Όχι, είναι. Εντάξει, ό,τι να είναι. Είμαστε, να ξέρεις ότι να είναι, είμαστε. Απλά έτσι να πω λίγο για σένα, επειδή είχα μπει και είχα παρακολουθήσει τα σεμινάρια σου, τα σύγχρονα που είχε. Ευχαριστώ. Όχι, άσχετο, θέλω να το πω ότι εκτός από θαυμασμό και ότι είσαι πρότυπο, δεν το συζητάμε αυτό, ειδικά για μας. Είναι πολύ σημαντικό να τα λέμε τα ωραία πράγματα και τα καλά. Στα σεμινάρια που είχατε και με τον αυτοτραυματισμό, την επιθετικότητα, ήταν ο τρόπος που εξηγούσες και πιο μετά στο σεμινάριο το 40ωρο είναι ο τρόπος που μιλάς. Ότι εγώ ξέρω τι λέω και δεν είναι μόνο αυτό ότι μπορώ να σου αναλύσω τα πάντα και να σου το εξηγήσω το γιατί. Ναι, είναι σημαντικό αυτό, Φάνο, έχεις δίκιο. Είναι πολύ σημαντικό. Δεν το γνωρίζουν πάρα πολλοί γονείς. Ότι εσύ μπορείς να δεις 10 πράγματα, δηλαδή να περπατάει ο Χρήστος και να κάνει 10 κινήσεις και εσύ να ερμηνεύσεις και τις 10 το γιατί τις έχει κάνει. Και γιατί αν φτάσει σε κάποια κρίση, τι θα προλάβω, τι μπορώ να κάνω για να είναι ο Χρήστος ήρεμος, επικοινωνιακός. Ναι. Διότι να πούμε ότι τον Χρήστο το θεωρούσαν ένα τέρας, δεν πίστευε κανένα στον Χρήστο, ότι δεν έχει δυναμικό, αλλά όμως ήρθε η Εύη και μας ανέτρεψε όλο αυτό που ξέραμε εμείς. Και πάνω σε αυτό που λες, Θάνο, θα σε διακόψω, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό εδώ να πούμε ένα πολύ συγκεκριμένο παράδειγμα. Μου λες, ο Χρήστος δεν μπορεί, δυσκολεύεται να μάθει και βάζουμε το PEX, που του έβγαζε νόημα, δηλαδή πώς θα επικοινωνήσει, να ζητήσει. Και ο Χρήστος το έμαθε με 2 επαναλήψεις. Το θυμάμαι χαρακτηριστικά, με 2 ανταλλαγές εικόνας την πρώτη μέρα. Ο Χρήστος έμαθε ότι έτσι μπορώ να ζητήσω τα πατατάκια με 2 ανταλλαγές. Και λέω, κάτσε λίγο, δηλαδή στο λέω και να τριχιάζω τώρα. Μισό λεπτό. Εδώ δεν έχουμε ένα παιδί που δεν μαθαίνει. Έχουμε ένα παιδί που του δίδασκαν πράγματα που δεν το έβγαζαν νόημα. Και ένα παιδί που ναι, πρέπει να το πιστέψεις. Αυτό δεν είναι επιστημονικό που λέω αυτή τη στιγμή, αλλά είναι συναισθηματικό. Πρέπει να το πιστέψω ότι μπορεί. Αν του βάλω τον πύχη πολύ ψηλά, εντάξει, δεν λέμε να το βάλουμε πολύ ψηλά και να ταραχτεί το παιδί, να αγχωθεί, αλλά δεν θα τον βάλω και τον πύχη στο δεν μπορεί, επειδή δεν μιλάει, επειδή έχει συμπεριφορές. Και όπως είδες, μας το επιβεβαίωσε και ο δασκαλός του ότι έχει δυναμικό. Δεν το βλέπουμε μόνο εγώ και εσύ, επειδή είμαστε ενθουσιασμένοι. Συμφωνώ. Το λέει και ένας άνθρωπος που έχει και παραπάνω εμπειρία από μένα, ας πούμε. Που είναι στο σχολείο. Άρα, και αυτό που λες, Θάνο, γιατί ακούω έτσι αερολογίες από ανθρώπους, δεν μπορεί, δεν έχει καλό δυναμικό, έχει καλό δυναμικό. Τι σημαίνει έχει καλό δυναμικό? Εγώ σου το αιτιολόγησα το καλό δυναμικό. Ότι έμαθε το PEX μέσα σε 2 επαναλήψεις. Ή τις προάλλες πάλι είχα αυτή την κουβέντα. Δεν μιλάει το παιδί. 3 χρόνια τώρα κάνετε θεραπείες. Έχει κάποιο εναλλακτικό σύστημα? Όχι. Σας έχουν εξηγήσει γιατί δεν μιλάει ακόμη το παιδί? Σας έχουν εξηγήσει τι θα μπορούσε να κάνει αν είχε επικοινωνία με εικόνες? Όχι. Άρα τι κάνει ο λογοθεραπευτής? Δεν σας εξήγησε γιατί δεν μιλάει. Δεν σας εξήγησε
τι άλλο θα μπορούσε να κάνει αντί να μιλήσει. Τι θα γίνει όμως, είστε 3 χρόνια εκεί, είναι 4, θα γίνει 5. Δηλαδή, δεν εξηγούνε. Απλά σε αυτό που λες είναι και μια πιπίλα, να ξέρεις, είναι μια πιπίλα ειδικά με το PEX, με τις κάρτες, ότι και καλά μπορεί να καθυστερήσει ο λόγος, που αυτό πάλι από το δικό σου σεμινάριο, το παιδί που είναι να μιλήσει, θα μιλήσει. Το παιδί που δεν θα μιλήσει θα έχει κερδίσει χρόνο στην επικοινωνία εξολεκτική. Όχι, πείτε εσείς που το ζείτε, από τότε που ξεκινήσαμε το PEX, δεν έχει αυξήσει ο Χρήστος φωνοποιήσεις, δεν σας λέω ότι μιλάει, αλλά δεν έχει αυξήσει τις φωνούλες του. Γιατί το παιδί χαίρεται που επικοινωνεί. Πάνω απ' όλα είναι παιχνίδι. Χαίρεται, είναι χαρούμενος. Όχι ότι δεν έχει ξεσπάσματα, αλλά είναι χαρούμενος και εντάξει, σιγά σιγά θα τα αντιμετωπίσουμε. Όχι, η Νατάσα έχει δίκιο. Να λέμε την αντικειμενική, την πραγματικότητα, γιατί δεν σημαίνει ότι με ένα PEX λύθηκαν όλα μας τα ζητήματα ή με 5 μήνες παρέμβαση. Γιατί το παιδί μεγαλώνει, και αυτό είναι πολύ σημαντικό να το πω. Ευχαριστώ, Νατάσα, για την πάσα. Δεν είναι ότι τι ωραία 2 μήνες δεν έχουμε συμπεριφορά, τελείωσε, δεν κάνουμε τίποτα άλλο. Καθόμαστε πίσω. Όχι, μπορεί να προκύψει, το παιδί μεγαλώνει, εμείς αλλάζουμε σαν συνθήκη. Δεν είναι ρομπότ. Έτσι είναι. Το σημαντικό είναι να είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε ό,τι προκύψει. Και να εκπαιδεύεται ο γονιός στις αρχές του συμπεριφορισμού, όχι να σου πω 5 πράγματα. Γιατί αυτά τα 5 πράγματα πιάνουν σήμερα. Αύριο πρέπει να ξέρεις να είσαι εσύ ευέλικτος, σαν γονιός, να το κάνεις. Και αυτό είναι δύσκολο. Εδώ, είναι δύσκολο γιατί δεν υπάρχει πάντα η συναισθηματική ετοιμότητα. Από τους γονείς το καταλαβαίνω. Θέλει χρόνο να το αποδεχτούν. Αλλά όσο πιο νωρίς έρθει η συναισθηματική ετοιμότητα, ότι σηκώνω τα μανίκια, δουλεύω με το παιδί μου, κάνω ό,τι μπορώ, τόσο πιο εύκολα θα έρθει και η βελτίωση. Απλά θα πρέπει να καταλάβουν όλοι οι γονείς, όλοι οι γονείς, ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να πηγαίνουμε και να απευθυνόμαστε σε ανθρώπους. Εγώ το λέω πιστοποιημένους πάντα και θα συνεχίσω να το λέω, όχι αλήθεια, έτσι πρέπει να το λέμε, διότι θα έπρεπε κατευθείαν με το που ακούμε αυτισμός να έρχεται στο μυαλό μας ABA. Εδώ πέρα δυστυχώς λέμε αυτισμός. Ναι, εδώ λέμε αυτισμός και κάνουμε γαβ, νιάου, φάρμακα. Ακολούθα το παιδί. Εντατική αλληλεπίδραση. Ναι. Εντατική, βλεμματική. Μου λες τέτοιες λέξεις να πάσω τώρα το πρώτο βράδυ, δεν μπορώ να κοιμηθώ. Με συγχωρείς, θέλω να πω λίγο μια εμπειρία που είχα. Μισό λεπτό, να απαντήσουν σε μια γυναίκα που είδα. Μέχρι ποια ηλικία, λέει, μπορεί να μάθει PEX το παιδί αυτό? Δεν υπάρχει ηλικιακό όριο. Λαμπερό παράδειγμα ο Χρήστος. Δεν υπάρχει όριο και να ξέρετε το PEX, επειδή το κατηγορούν επίσης πάρα πολύ και αυτό το καημένο το PEX. Επειδή βασίζεται στην ABA, φυσικά το κατηγορούν, και επειδή εστιάζει κυρίως στο να ζητάει το παιδί, δεν εστιάζει τόσο πολύ στο σχολιασμό. Τον έχει και το σχολιασμό, αλλά δεν εστιάζει στο να εκφράζει τη βασική ανάγκη, το τι θέλει. Το θέλω. Ναι, και μετά προχωράει στα άλλα επίπεδα, αλλά στην αρχή έχουμε το θέλω. Ενώ άλλα συστήματα διδάσκουν μαζί όλες τις μορφές επικοινωνίας. Οπότε το PEX διδάσκεται σε όποια ηλικία χρειαστεί. Εννοείται όσο πιο μικρό το παιδί τόσο καλύτερο. Αν και ο Χρήστος μας διέψευσε. Έχω δει και μικρά παιδιά να αργούν να το μάθουν, ενώ ο Χριστάρας 2 φορές το είχε πιάσει. Όμως, είναι το σύστημα επικοινωνίας που είναι το πιο εύκολο να μαθευτεί. Δηλαδή και αυτά τα παιδιά που λένε εντός χαμηλής λειτουργικότητας ή παιδιά, ας πούμε, με πάρα πολλές δυσκολίες. Έχουμε παιδί στο behavior με πάρα πολλές δυσκολίες που λες δεν πρόκειται να μάθει γρήγορα κάτι. Το PEX μια χαρά το έχει μάθει, το έχει διατηρήσει, στο επίπεδο 1 βέβαια του PEX. Εντάξει, θα προχωρήσουμε σιγά σιγά και στο επόμενο. Αλλά είναι το σύστημα που δεν έχω δει να μην το μαθαίνει κάποιος αργά ή γρήγορα. Στα 10 χρόνια πορείας. Και μάλιστα έχω δει και πάρα πολλά παιδιά που από το PEX μετακινούνται σε συσκευή ταμπλετάκι με πιο πολλές εικόνες και μετά κάποια παιδιά φωνοποιούν κιόλας. Λίγες λεξούλες, αλλά εντάξει. Αν έχει όμως και τα προαπαιτούμενα, έτσι δεν μπορεί μόνο με το PEX να αρχίσει να
μιλάει, Εννοείται. είναι ολόκληρο σύστημα. Και Απλά όμως και σε αυτό ακόμα να πούμε ότι είναι πολύ σημαντικό ότι ο γονέας πρέπει να δουλέψει. Πρέπει να αποδεχτώ γρήγορα, να συνειδητοποιήσω γρήγορα και να ξεκινήσω όσο μπορώ να κάνω παρέμβαση εγώ ο ίδιος μαζί με ειδικούς, διότι δεν υπάρχει αποτέλεσμα μόνο με κανένα 45 λεπτό, ούτε με 1 ώρα, ούτε με 2 ώρες. Χρειάζονται 30 ώρες την εβδομάδα, χρειάζονται αρκετές ώρες. Χρειάζονται πάρα πολλές ώρες την εβδομάδα, αλλά κυρίως χρειάζεται να υπάρχει σύμπραξη με τους γονείς. Δηλαδή, δεν γίνεται αλλιώς, αν αυτά που κάνουμε δεν μεταφέρονται στην οικογένεια. Και οι γονείς, ξέρετε, επειδή εμείς όταν ξεκινάμε με τους γονείς των μικρών παιδιών, καλούμαστε να διδάξουμε και αυτούς τους γονείς. Πρέπει να διεκδικούν απέναντι στον επαγγελματία με ένα σεβαστικό τρόπο. Αλλά εάν εγώ σου πω, θα πλύνετε έτσι τα δόντια, αλλά δεν σας ταιριάζει, εσείς πρέπει να μου το πείτε, να το φέρω όσο μπορώ στη δική σας καθημερινότητα. Έτσι είναι. Όχι εντελώς, όχι μόνο αυτό που θέλετε εσείς, ούτε μόνο αυτό που θέλω εγώ. Αλλά εάν εγώ σας λέω πλύνετε τα χέρια έτσι και δεν μπορείτε να τα πλύνετε έτσι, πρέπει να μου το πείτε. Πώς θα το ξέρω, θα σας δίνω ασκήσεις που δεν μπορείτε να τις κάνετε. Και επίσης, να πούμε και κάτι πολύ σημαντικό, τώρα δεν είμαι ψυχολόγος, αλλά το πρακτικό κομμάτι. Γιατί οι γονείς περιχαρακώνονται πάρα πολύ στο συναισθηματικό και στην αποδοχή, που η αποδοχή κάθε μέρα τη δουλεύετε. Θα σας πει ένα σχόλιο δάσκαλος, πρέπει να το αποδεχτείτε. Θα σας πει κάτι, πρέπει να το αποδεχτείτε. Κάθε μέρα να αποδεχτείτε κάτι πρέπει, άρα δεν τελειώνει η αποδοχή. Πρακτικά πρέπει να υπάρχουν συστήματα. Ποιος θα κρατήσει το παιδί, ποιος θα το πάει θεραπείες. Πρακτικά πράγματα πρέπει να λυθούν. Το οικονομικό, δηλαδή χρειάζεται εγρήγορση. Εγρήγορση και θα πρέπει να ξεπερνάμε τα στεγανά που έχουμε. Έχουμε και οικογένεια που υποστηρίζουμε, που είναι μικρό το παιδάκι. Έχει αναλάβει ο μπαμπάς εξ ολοκλήρου τη φροντίδα του παιδιού. Γιατί η μαμά έχει αναλάβει το μεγαλύτερο παιδί. Πώς θα γίνει? Δεν προλαβαίνουν να κάνουν και οι δύο τα ίδια. Έτσι είναι. Δεν γίνεται. Πρακτικό όμως ζήτημα είναι αυτό. Ή υπάρχει οικογένεια που κάθε Σάββατο κρατάει το παιδί η γιαγιά. Γιατί η μαμά δεν λέει θέλω να πάω μία βόλτα με τον άντρα μου 1 ώρα. Αυτό όμως της δίνει τη δύναμη τη Δευτέρα να αντέξει το χτύπημα, το τράβηγμα του μαλλιού. Δηλαδή πρακτικά, άμα κάτσει και περιχαρακωθεί η γυναίκα στις τύψεις της, ότι δεν θα αφήσω ούτε 1 ώρα τον αυτιστικό γιο μου στη γιαγιά, εφόσον υπάρχει η γιαγιά. Εγώ Κάνα, μη μιλάς. Μα ξέρεις τι, δηλαδή, γιατί μετά θα πρέπει να έχεις ενέργεια για να βγάλεις την υπόλοιπη εβδομάδα. Το τι δίνει ενέργεια στον καθένα είναι διαφορετικό. Εγώ μπορώ να θέλω να καθίσω στο TikTok 1 ώρα, όλος να θέλει να πάει γυμναστήριο 1 ώρα, όλος να θέλει να πάει στη δουλειά του. Δηλαδή το τι θα κρατήσεις και τι θα θυσιάσεις, το ξέρεις εσύ, αλλά θέλει μια σύμπραξη, μια εγρήγορση. Εντάξει, όσοι είναι μονογονείς, γιατί είδα και μια κυρία που έγραψε ότι είναι μονογονείς με 2 παιδιά, εννοείται ότι η συνθήκη είναι πολύ πιο δύσκολη. Και είναι πολλές αυτές οι οικογένειες, δυστυχώς, με αυτιστικά παιδιά, είναι περισσότερες μονογονεϊκές και είναι ηρωίδες. Γιατί οι μπαμπάδες για κάποιο λόγο θεωρούν ότι δεν έχουν ευθύνη. Επειδή δεν αντέχουν. Δεν υπάρχει. Το δεν αντέχω δεν υφίσταται καν. Τι πάει να πει δεν αντέχω? Δεν υπάρχει. Είναι απίστευτο. Ναι, δεν ξέρω. Δηλαδή δεν μπορώ να φανταστώ αυτή τη συνθήκη. Μπράβο σε όσους τα φέρνουν εις πέρας, και εκεί το μόνο που εγώ μπορώ να πω, γιατί έχουμε και μανούλες που είναι μονογονείς στο behavior, τους λέω ξεκίνα από τα βασικά, πρόσεχε τον εαυτό σου, μην πέσεις κι εσύ, δεν πειράζει, μην παίξεις με το παιδί, άστο, δεν μας ενδιαφέρει τώρα να παίξεις, σε ενδιαφέρει να είσαι καλά, υγιής, η υγεία σου, το σώμα σου, να αντέχεις, τα οικονομικά να καλυφθούν έστω και οι θεραπείες του παιδιού και να είναι καλά και το άλλο παιδί. Όσο γίνεται έτσι. Και τι εννοείται ότι σε μια συνθήκη θα επηρεαστεί και το αδερφάκι. Είναι μέρος, εντάξει το ξέρω, ναι. είναι μέρος της ζωής και αυτό. Οπότε εκεί ζητάμε να γίνει το μίνιμουμ. Δεν ζητάμε να κάνει τώρα πρωτόκολλα και τέτοια γυναίκα, γιατί εντάξει, δεν γίνεται. Δηλαδή και εμείς. Όπως για το Χρήστο θα πω,
Τι μπορούμε να κάνουμε, 1, 2, 3. Το ίδιο κάνω εγώ και για τους γονείς. Μπαίνω, βλέπω την οικογένεια. Τι μπορεί να υποστηρίξει η οικογένεια, 1, 2, 3. Και δίνω αυτή την κατεύθυνση. Δεν μπορούμε να δώσουμε όλες τις ασκήσεις σε όλους. Γιατί δεν γίνεται εκ των πραγμάτων. Κάποιες συνθήκες δεν ευνοούν. Οπότε είναι. στις μανούλες που είναι μονογονείς θα πω μόνο μπράβο, που είναι δίπλα στα παιδιά τους, που τα αγαπάνε, που είναι δίπλα τους, που κοιμούνται μαζί τους, που τα κάνουν όλα. Δεν είναι μόνο θαυμασμό, δεν έχω κάτι άλλο όπως. Και να αντέχουν, να προσέχουν την υγεία τους. Γιατί οι γονείς των παιδιών στο φάσμα, άσχετα από τη μονογονεϊκή οικογένεια, το ξεχνούν αυτό. Και η υγεία τους παίρνει την κάτω βόλτα. Το λέω τώρα αυτό για όλους τους γονείς, αλλά κυρίως για το. Δηλαδή, όλοι οι γονείς που υποστηρίζουμε έχουν κάποιο θέμα υγείας. Δυστυχώς δηλαδή. Από το στρες και από την πίεση. Εντάξει, να σας πω, επειδή έχω ζήσει και στην Μέση Ανατολή, το οικονομικό κομμάτι είναι για μένα το πιο μεγάλο. Εκεί δεν έβλεπα αυτές τις συνθήκες, γιατί υπήρχε το budget, δεν υπήρχε οικονομικό άγχος. Δεν υπήρχε οικονομικό άγχος. Οπότε έβλεπες μια άλλη ευρωστία των γονέων. Ναι, θα τους πείραζε, ναι, θα τους ενοχλούσε, ναι, δεν θα το αποδέχουν. Αλλά τουλάχιστον η σωματική και η ψυχική τους υγεία δεν έπαιρνε τόσο την κάτω βόλτα. Γιατί δεν υπήρχε οικονομικό στρες. Είναι τεράστιο πράγμα. Έτσι είναι, συμφωνώ σε αυτό. Συμφωνώ. Πάνω απ' όλα, ξέρεις τι γίνεται εδώ πέρα, πρέπει υποχρεωτικά να πεθάνει το εγώ του ενός γονέα. Φεύγει το εγώ, φεύγει το θέλω. Ναι. Γιατί δεν γίνεται αλλιώς. Έτσι, δεν το συζητάμε. Και επίσης να Αυτό, πούμε έτσι, αυτό, ναι. Έτσι, να πούμε και για τους μπαμπάδες που φεύγουν, που δεν αντέχουν, ότι τα παιδιά είναι ευλογία, είναι άγγελοι, ούτε ήρθαν εδώ στον κόσμο για να εκπληρώσουν ό,τι δεν εκπληρώσαμε εμείς, ούτε να κάνουν τα αποθυμένα τα δικά μας, ούτε είναι η προέκταση του φαλού μας, και πρέπει να είμαστε δίπλα, όπως και αν είναι. Έτσι Αυτό. είναι, Θάνο. Εγώ σου λέω, πραγματικά σας θαυμάζω, επειδή φάνηκε από την αρχή ότι έχετε μοιράσει τις αρμοδιότητες με ένα τέτοιο τρόπο που να γίνεται το καλύτερο δυνατό για να αντέχετε και να βγάζετε και το πρόγραμμα του Χρήστου και οικονομικά, πάρα πολύ βασικό, και πρακτικά. Περιχαρακώνονται οι γονείς και μπαίνουν και σε συνθήκη διαμάχης. Ποιος θα τα κάνει καλύτερα, εσύ δεν έκανες, εγώ δεν έκανα. Είναι σαν, εγώ το βλέπω, σαν, ας το πούμε, τη γονεϊκότητα, πώς έχεις ένα project για το σχολείο. Θα τα χωρίσεις. Εγώ μπορώ να κάνω τις εικόνες, εσύ μπορείς να κάνεις τα κείμενα. Έτσι είναι. Έτσι είναι η οικογένεια. Για όλες όμως τις οικογένειες ισχύει αυτό. Έτσι είναι. Απλώς στον αυτισμό πολλαπλασιάζονται οι δυσκολίες, αυτό είναι. Μακάρι, εύχομαι κάποια στιγμή να καλύπτεται η MBA οικονομικά από το κράτος. Πολύ ωραία προγράμματα να καλύπτονται. Να φεύγει αυτό το οικονομικό άγχος από τους γονείς, να μπορούν να κάνουν πολύ ωραία προγράμματα. Πραγματικά έχω δει διαφορά με τα πολύ ωραία προγράμματα. Είναι η μεγάλη μου ευχή. Ελπίζω να το πετύχουμε. Και η δικιά μου ευχή είναι αυτή, να ξέρεις. Εμείς θα το προσπαθήσουμε. Θα το παλέψουμε αυτό. πάρα ξέρω, πολύ. Δεν υπάρχει περίπτωση. Και Ναι. επίσης Ναι. να πούμε κιόλας ότι επειδή εγώ με τον Χρήστο κάνουμε πραγματάκια, έτσι, αρκετή ώρα κάθε μέρα, και πλέον, ξέρεις, γίνεται και σαν παιχνίδι μετά από εκεί και πέρα, και είναι πολύ ωραίο το να παίζει ο γονιός με το παιδί του και να μαθαίνει το παιδί. Είναι πολύ όμορφο, δηλαδή μου αρέσει εμένα αυτό. Ότι θα πρέπει σιγά σιγά να καταλάβουμε εμείς οι γονείς να απευθυνόμαστε πάντα σε επιστοποιημένους ανθρώπους που ξέρουν από επιστήμη. Θα πρέπει να ακούγεται παραπάνω ο συμπεριφορισμός, διότι πραγματικά είναι η μοναδική επιστήμη που μπορεί να βοηθήσει στον αυτισμό, κατάκτηση δεξιοτήτων, συμπεριφορές, την καθημερινή ζωή, και να σταματήσουν όλοι οι άλλοι να θέλουν να είναι αόρατοι και αυτή η επιστήμη, όπως εσείς είσαστε 15 σε όλη την Ελλάδα, είσαστε έδι, πόσοι είσαστε? 11 τώρα τελευταία φορά που 11. τσέκαρα, γιατί εντάξει, κάποιοι αλλάζουν και τοποθεσία, είμαστε πολύ λίγοι. Είμαστε μία σελίδα είμαστε. Μια σελίδα, ωραία. Να πούμε κιόλας ότι πιστοποιημένοι αναλυτές συμπεριφοράς σε όλη την Ελλάδα είναι μόνο 11.
11-12. Απαράδεκτο. Να πούμε ότι θα έπρεπε να ήταν μέσα στα ειδικά σχολεία. Δεν Οπωσδήποτε. είμαστε στα ειδικά σχολεία. Θα έπρεπε να υπήρχαν σαν επόπτες στα ειδικά σχολεία, Ναι. δυστυχώς. Θα έπρεπε να υπήρχαν στα πανεπιστήμια πριν βγουν αυτά τα παιδιά έξω, να ασχοληθούν με αυτούς τους αγγέλους. Και πολλά. Μακάρι. Αυτό θα Και- το παλέψουμε και- πολύ. Είπες κάτι, Θάνο, θα πιαστώ από αυτό, ότι για κάποιο λόγο δεν ακούγεται ο συμπεριφορισμός, Μμμ. δεν έχεις άδικο. Και εγώ, επειδή πλέον έχω κουραστεί με το ότι λένε «Αχ, κάνετε MBA με τίποτα». Πάνε δηλαδή και λένε στον κόσμο «MBA, όχι, ξέχασε». Εμάς μας έχουν βρήσει κιόλας, γιατί αυτό λέει το κάνουν στη σκυλιά. Το κλασικό. Καταλαβαίνω. Τη μέθοδο Παυλόφ. Ναι, έχουν μείνει Καλά, εκεί. εντάξει. Έχουν μείνει εκεί. Ναι, έχουν Όχι, μείνει εκεί. όντως, να σας πω κάτι. Και Εκεί. υπάρχουν αρχές του συμπεριφορισμού στην εκπαίδευση του σκύλου, και γιατί όχι, αλλά εννοώ για το σκυλάκι. Στο παιδί δεν θα το κάνω με τον ίδιο τρόπο που θα το κάνω στο σκύλο. Και επίσης, όχι, μου δίνεται πολύ καλό πάτημα. Εγώ το έχω δει και αυτό, να ξέρεις. Όταν ο Χρήστος ήταν 18 μηνών και έμπαινα εγώ συνέχεια στις απέσιες θεραπείες που έκανε και ήταν μαζί και άλλα παιδιά στην αίθουσα μεγάλα, ήταν ακριβώς αυτό, έβλεπα μπροστά μου και έκλαιγα και δεν το πίστευα, ότι ήταν σαν να ήταν ένα ρομπότ, όχι άνθρωπος αυτό. Θα φτάσει Ναι. μέχρι εδώ, θα σου δώσω αυτό. Και κάνανε αυτό το πράγμα συνέχεια. Και δεν καταλάβαινα τι προσφέρει αυτό. Ένα εδώ πέρα του είχαν Το πατατάκι στην άκρη, λες και είναι- Το πακοτίνι στο στόμα του, έτσι, σαν το καρότο και το άλογο. Ναι, Εντάξει, ναι, ναι. αυτό Εντάξει. έχει Ναι. μείνει σε όλους μάλλον. Αυτό Εντάξει. έχει μείνει Ναι. και χαίρομαι που το φέρνετε αυτό, γιατί, θα σας πω, αυτό είναι όχι απλώς μια τελευταία λύση, όχι μια απαρχαιωμένη λύση. Πρέπει να εξαντλήσω όλα τα υπόλοιπα, να πω ότι το παιδί δεν κατάφερε με κανέναν άλλο τρόπο, με κανέναν άλλον ενισχυτή, και μετά να χρησιμοποιήσω τροφικό ενισχυτή, το κάνουμε, αλλά αφού έχουμε εξαντλήσει όλες τις λύσεις και θα πούμε ότι μου κάνεις ένα σωστό, θα πάρεις, ξέρω εγώ, ένα πατατάκι, αλλά αυτό σημαίνει ότι είναι η τελευταία μου λύση. Ότι το παιδί δεν έχει μάθει με κανέναν άλλο τρόπο, τα έχω δοκιμάσει, τα έχω καταγράψει. Έχω πει στο γονιό, κοίτα, εγώ δοκίμασα με φούσκες, με. Και προσέξτε, άμα το ξεκινήσεις, πρέπει ήδη να έχεις πλάνο πώς θα το βγάλεις το πατατάκι. Σε όλη του τη ζωή θα τρώει πατατάκια. Άρα εγώ θα πάω στο γονιό και θα πω, έχω δοκιμάσει 10 πράγματα, το παιδί σας δεν έχει μάθει ως τώρα. Δεν θέλω να πληρώνω με τζάμπα, μου επιτρέπετε να χρησιμοποιήσω πατατάκια? Ναι, σου επιτρέπουμε. Σε 1 μήνα θα έχω φροντίσει να μην δίνω μόνο πατατάκια. Υπάρχουν τεχνικές για αυτά. Δεν θα το κάνω από το μυαλό μου. Μαζί με το πατατάκι θα γαργαλίσω κιόλας. Και σιγά σιγά πατατάκι γαργαλιτό, πατατάκι γαργαλιτό. Θα γίνει το γαργαλιτό ενισχυτής αντί για το πατατάκι. Θα κόψω το πατατάκι. Δεν μπορεί να φτάνει ένα παιδί 15 χρονών και να είναι τροφικός ενισχυτής, ο μόνος ενισχυτής. Οπότε, το να ξεκινήσω κάπως, αν ξέρω πώς θα το βγάλω όλο αυτό, θα βγάλω το Επιστήμονας, τροφικό η ενισχυτή. επιστήμη είναι αυτή. Όχι ο αλχημιστής. Ναι, Η γιατί επιστήμη. υπάρχουν τα εργαλεία. Ο αλχημιστής Θυμάσαι, είναι, Εύη, θυμάσαι που κι εμείς όταν είχαμε έτσι πρωτοξεκινήσει, που είχαμε βάλει Ναι, τον ναι, τροφικό βάλαμε ενισχυτή και μου λες ότι Θάνο, εντάξει, τα ξεχνάς όλα αυτό και από την αρχή πάμε πρωτόκολλο. ναι. Το- Ναι, γιατί το τα είχαμε εξαντλήσει όλα, βάζουμε και το Μπράβο. τροφικό. Αυτό Και βλέπω ότι- εξήγησέ το. Και πάλι δεν είχαμε αποτέλεσμα. Δηλαδή είχαμε δοκιμάσει όλα τα απλά, τα καθημερινά, τα αυτά που θα έκανε κάποιος που μόλις τώρα ξεκινάει την καριέρα του. Τα κάναμε όμως, να εξηγήσουμε γιατί. Γιατί έπρεπε και εγώ λίγο να σε διαβάσω, είσαι εσύ ο μαθητής μου, έπρεπε να δω λίγο ο Θάνος τι μπορεί. Το πρωτόκολλο είναι πάρα πολύ εξειδικευμένο, δεν μπορούμε να το κάνουμε όλους τους γονείς. Σήμερα τώρα έλεγα σε μια οικογένεια, λέω αν είναι να το κάνουμε, γιατί σας βλέπουν και μου λένε θα κάνουμε το πρωτόκολλο του Θάνου. Λέω, παιδιά, να το κάνουμε. Έχεις κάνει φίρμα, Θάνο. Λέω, παιδιά, για να το κάνουμε αυτό, λέω, πρέπει ένας από τους δύο να σηκώσει τα μανίκια, να είναι μαζί μου κάθε μέρα στο τηλέφωνο και στα βίντεο. Και λέω, αν πρέπει να διαλέξω, τους το είπα έτσι χύμα, λέω, πρέπει να διαλέξω εσένα, λέω στον μπαμπά, γιατί έχεις καλύτερη συμπεριφορική αντίληψη. Το είπα χύμα. Γιατί είσαι ο μαθητής μου. Το ξέρετε, και όταν με πήρατε για το Χρήστο, σας είπα ότι δεν έχω θεραπευτή που να ξέρει να το κάνει αυτή τη στιγμή. Άρα δεν μπορώ
είτε στο γονιό, είτε σε θεραπευτή, να τον βάλω να κάνει κάτι που δεν ξέρει και να κάνει αλχημίες. Αλλά εντάξει, αυτά τώρα είναι επειδή είμαστε ηθικοί, επειδή θέλουμε το καλό των παιδιών και των οικογενειών. Εννοείται ότι βιοποριζόμαστε από αυτό. Από αυτό βιοπορίζομαι, είναι η δουλειά μου. Αλλά ποτέ δεν θα κερδίσει το χρήμα σε σχέση με το να. Δηλαδή δεν θα σου πω ψέματα για να πάρω τα λεφτά σου. Αν δεν μπορώ να σε υποστηρίξω, να σου το πω. Το έχετε ζήσει όμως, τι να λέμε τώρα. Αν δεν μπορώ να σε υποστηρίξω, πρέπει να σου το πω. Ότι εγώ δεν μπορώ, δεν έχω άνθρωπο που να ξέρει να κάνει αυτό που ζητάτε. Γιατί άμα να σου στείλω αλχημίες και εσύ να πληρώνεις 100, 200, 1000 ευρώ για αλχημίες και να ματαιώνεσαι και σαν γονιός. Όχι, εμείς ήταν ό,τι καλύτερο μπορούσαμε να κάνουμε. Εμείς ήταν ότι... Έτυχε καλή συγκυρία, Θάνο, ήσουν ένα καλός μαθητής. Όχι, ήταν ό,τι καλύτερο να ξέρεις. Είναι ό,τι καλύτερο και να πω και για το πρωτόκολλο ότι... Επειδή είχα και εγώ τους ενδιασμούς μου, δηλαδή φοβόμουν να μην κάνω λάθη και αυτά, αλλά έτσι μαθαίνεις και λύσεσαι, μαθαίνεις λίγο, όταν το εξηγείς στον άλλο, μαθαίνεις, μπαίνεις σε μια νοοτροπία. Το τι μπορώ να κάνω κι εγώ όταν δω ότι δεν πιάνει αυτό, να το αλλάξω λίγο έτσι, να κάνω αυτό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να πούμε ότι, γι' αυτό λέμε ότι είσαι εσύ δίπλα και δίνεις δύναμη στο γονιό. Αυτός που έχει τη γνώση, τη μεταλαμπαδεύει, όχι είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια. Και μετά μπορεί και ο ίδιος ο γονιός να μπορέσει να κάνει μισό εκεί που βλέπει ότι δεν πιάνει το παιχνίδι με το νερό, είμαστε μέσα, τι πρέπει να κάνω, να βάλω εδώ τα αντικείμενα. Δηλαδή ξεκινάς και εσύ και μπαίνεις σε μια τέτοια εγρήγορση για να μπορείς να έχεις αποτέλεσμα. Και αυτό το καταφέρνεις εσύ. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Γιατί κάνω. Είναι άλλο να στο δώσω τυφλοσούρτη και να σου πω κάντε 5 φορές παιχνίδι με νερό και είναι άλλο να σου εξηγώ. Γι' αυτό λέω και οι γονείς πρέπει να απαιτούν ότι δεν μιλάει. Γιατί δεν μιλάει, εξηγήστε μου. Δεν απαιτώ να μιλήσει, αλλά γιατί το κάνετε τώρα αυτό, μπορείτε να μου εξηγήσετε για να θυμάμαι στο σπίτι. Είναι πολύ βασικό το γιατί κάνω παίξει, γιατί να κάνω. Δηλαδή, ό,τι είναι να κάνουμε, πρέπει να το εξηγούμε στο γονιό. Και οι γονείς να το απαιτούν. Γιατί και εμείς κάποιες φορές, θα σας πω, επειδή το ζούμε κάθε μέρα, δεν μας έρχεται στο νου ότι δεν είναι δεδομένο. Δηλαδή, υπάρχουν πολλοί γονείς που κλαίει το παιδί και θα δώσουν κάτι για να σταματήσει να κλαίει. Εμείς το θεωρούμε δεδομένο ότι δεν το κάνουν. Δεν το φέρνουν και στη συνεδρία, στη συμβουλευτική. Και λες, μα γιατί συνεχίζει να κλαίει μαζί σας και δεν σας το ζητάει να παίξει. Και μετά σου έρχεται αναλαμπή και λες, μήπως του δίνετε την ώρα που κλαίει για να σταματήσει να κλαίει. Αλλά εκεί, άντε να το φανταστώ εγώ, που εγώ το θεωρώ δεδομένο ότι δεν δίνουμε κάτι την ώρα που κλαίει το παιδί. Για να το δωροδοκίσουμε, έλα αγάπη μου, μην κλαις, θα σου δώσω σοκολάτα. Θεωρώ δεδομένο, αλλά μπορεί να μην είναι δεδομένο για κάποιο γονιό. Άρα το ξεχνάω, εγώ δεν το ρώτησα. Δεν το θυμήθηκε και ο γονιός να μου το πει. Και κάπου χάνεται όλο αυτό. Οπότε πρέπει και οι θεραπευτές σε εγρήγορση και οι γονείς. Θέλει μια εγρήγορση. Έτσι είναι, όχι, έτσι είναι. Ωραία, μας λέει εδώ και μια κυρία για την επαρχία. Στην επαρχία δεν υπάρχουν εύκολα αυτά. Να σας πω, το καταλαβαίνω ότι δεν υπάρχουν εύκολα στην επαρχία. Όμως, πλέον με τις online υποστηρίξεις, να υποστηριχθείτε online είναι καλύτερο από το να μην κάνετε τίποτα. Λέγοντας ότι στην επαρχία δεν υπάρχουν. Και εμείς έτσι το κάνουμε. Ναι. Παρόλο που είμαστε δηλαδή, Αθήνα. Ναι. Απλά πες Εύη, ότι υπάρχει αυτό το μέσο, γιατί πολλοί άνθρωποι από την επαρχία, δηλαδή μας παίρνουν τηλέφωνο, δίνουμε το τηλέφωνο σου, Ναι. σε έχουμε πρίξει, δεν γίνεται αλλιώς. Όχι. Απλά ότι υπάρχει αυτή η δυνατότητα το να μπορέσεις να κάνεις καθοδήγηση online. Γίνεται αυτό. Γιατί δυστυχώς γίνεται αυτό. δεν υπάρχουν θεραπευτές. Ως ένα βαθμό. Ακριβώς. Δεν υπάρχουν θεραπευτές ούτε στην Αθήνα. Δεν έχουμε στην Αθήνα θεραπευτές για level 3. Έτσι. Δηλαδή, γιατί το level 3 απαιτεί πάρα πολύ εκπαίδευση, πάρα πολύ εποπτεία και όλο αυτό είναι χρονοβόρο, κοστοβόρο. Θεραπευτές που να δεχτούν να φάνε ξύλο, ας το πούμε ομά. Θεραπευτές που να δεχτούν ότι μπορεί να φύγει και μια κλωτσιά και ένα μαλλί να τραβηχθεί. Ούτε όλα τα δικά μου, ούτε όλη η δική μου ομάδα το δέχεται. Υπάρχουν συγκεκριμένα άτομα που δέχονται να δουλέψουν με παιδιά στο φάσμα που μπορεί να εκδηλώσουν επιθετικότητα. Είναι σεβαστό,
Αλλά δεν θα Τι λες στείλω τώρα? κάποιον που δεν το λέει. Τι λες τώρα? Έτσι είναι. Όχι, έτσι είναι, Θάνο. Σου λέει ο άλλος, εγώ δεν πάω εκεί αν είναι να φάω ξύλο. Και ξέρεις, το λέμε τώρα ομά, έτσι. Άρα υπάρχει έλλειψη θεραπευτών και στην Αττική και γενικά σε όλη την Ελλάδα, πόσο μάλλον στην επαρχία. Γι' αυτό και προσπαθούμε μέσω της online καθοδήγησης ο γονιός, που έτσι κι αλλιώς θα είναι στο σπίτι με το παιδί, να μάθει 5 πράγματα Έτσι. μέχρι ένα σημείο. Οπότε οι δυσκολίες είναι πολλές, αλλά το silver line, το ουράνιο τόξο σε όλο αυτό, είναι ότι η επιστήμη έχει τα εργαλεία στην Ναι. ABA, με συνεργασία, με υπομονή. Θέλει, εντάξει, με εγρήγορση μπορούμε να τα καταφέρουμε. Τα εργαλεία υπάρχουν, η τεχνογνωσία υπάρχει. Θέλουμε έμπρακτα να εφαρμόζεται και σιγά σιγά Εμείς θα γίνουν παλέψουμε, όλα. να ξέρεις ότι θα παλέψουμε πάρα πολύ για αυτό το κομμάτι. Δεν γίνεται τόσα χρόνια να μην ξέραμε, να μην μας έλεγε κανένας τίποτα, να περάσαμε όλα αυτά τα μαρτύρια που περάσαμε. Και τώρα που έχουμε μάθει και που βλέπουμε στη ζωή μας το παράδειγμα ότι σε εμάς που είμαστε πολύ δύσκολη περίπτωση έχει βοηθήσει, και να μου λένε ότι δεν μπορούν να το κάνουν ή δεν το δέχονται εφόσον υπάρχει. Και πάντα Δηλαδή υπήρχε. θεωρούν αυτά τα παιδιά ότι δεν θα μάθουν, δεν θα κάνουν ποτέ τίποτα. Γιατί? Αφού σου λέμε ότι μπορούν, ότι υπάρχει το εργαλείο, ότι να, εμείς το αποδεικνύουμε. Πρέπει να το δεχτούν. Εμείς θα επιβάλλουμε όλα αυτά, να είσαι σίγουροι, γιατί υπάρχουν και άλλοι γονείς σαν και εμάς, ναι, και τα παιδιά μας έχουν δικαίωμα και εφόσον υπάρχουν τα εργαλεία δεν υπάρχει καμία δικαιολογία. Και όπως επίσης θα το παλέψουμε αυτό και για το ειδικό σχολείο, να ξέρεις, και όπως επίσης αυτό που το έχουμε συζητήσει που θέλουμε να παλέψουμε είναι για δομή πιλωτική, Ναι. το δικό μας το μοντέλο, ξέρουμε το μοντέλο, ξέρουμε τι είσαι, ξέρουμε τι θα είναι. Στην αρχή πιλωτικά να δουν ότι ορίστε κύριοι, και μετά να είναι δομές σε όλη την Ελλάδα και ειδικά για το επίπεδο 3. Ναι, πάρα πολύ σημαντικό. Το επίπεδο 3, τα λέμε συχνά μαζί, είναι όχι απλώς δεν υπάρχει. Σας λέω, στον ίδιο το συμπεριφορισμό, στους συμπεριφορικούς κύκλους δυσκολευόμαστε να κάνουμε παραπομπή. Το ξέρετε, δηλαδή λέμε θα πάει στην τάδε δομή, δεν δέχεται αυτή η δομή εφόσον έχει συμπεριφορές. Ναι. Δεν μπορούμε, δηλαδή δομή, ναι, το κλασικό. Θεραπευτές που δεν δέχονται, επόπτες που δεν δέχονται να το κάνουν. Εντάξει, επόπτες δεν έχω ακούσει κάποιον να είναι ειλικρινής εδώ στην Ελλάδα, αλλά μακάρι να... Γιατί το πιο σημαντικό είναι η πρόληψη. Δεν θέλουμε να φτάνουν τα παιδιά σε σημείο να χτυπιούνται και να χτυπάνε. Δεν μας αρέσει αυτό το παιδί, ταράζεται το παιδί πάνω απ' όλα. Δεν γεννήθηκε το παιδί για να χτυπάει και να χτυπιέται. Γεννήθηκε για να επικοινωνεί, να παίζει, να απασχολείται, να ντύνεται, να τρώει. Και να πούμε και κάτι σημαντικό, ότι όταν αλλάξαμε την όλη νοοτροπία στο πρόγραμμα του Χρήστου, ο Θάνος μου είπε κάτι πάρα πολύ, με είχε αγγίξει πάρα πολύ. Μου λέει, το καταλάβαινα ότι κάτι δεν ήταν σωστό με τα προηγούμενα. Μου έλεγε, το καταλάβαινα ότι δεν γίνεται να είναι σωστό να κλαίει το παιδί μου 2 ώρες και εγώ να πρέπει απλώς να τον αφήσω να κλαίει. Το λέω και για τους δασκάλους που λένε να τον αφήσουμε να κλαίει, να κάνει, δεν ξέρω εγώ τι. Ο γονιός πάντα το ένστικτο του λέει ότι κάτι εδώ πάει ή δεν πάει καλά. Και τους προτρέπω τους γονείς να εμπιστεύονται το ένστικτό τους. Είναι κάτι που έχουμε συνηθίσει να μην το ακούμε με όλη αυτή την πληροφορία, τα TikTok, τα Instagram, τις λαμπερές εικόνες. Όμως το ένστικτο δεν έχει ξεγελάσει ποτέ κανένα γονιό που έχω συνεργαστεί. Συγκούρα, απλά να ξέρεις ότι αν δεν υπήρχες εσύ, δεν θα άλλαζε κάτι. Δηλαδή πρέπει να καταλάβουμε... Όχι, πρέπει να καταλάβουν ότι όλο αυτό θα πρέπει να γίνει σε όλα τα σπίτια. Έτσι. Αυτό που κάνουμε εμείς θα πρέπει να μπει όλο αυτό σε όλα τα σπίτια που έχει ειδικά παιδιά σαν τον Χρήστο. Ναι, διότι ναι.
τα βίντεο που ανεβάζουμε με τον Χρήστο δεν είναι για να μας πούνε ούτε μπράβο, ούτε για τα like, ούτε για Καλά, τίποτα. δεν το Είναι για να δουν ότι, παιδιά, κοιτάξτε πώς ήμασταν, κοιτάξτε τι έχουμε καταφέρει, υπάρχει βελτίωση. Με αυτό κάνω 1, 2, 3. Αυτό. Πρέπει να τους αποδείξουμε ότι δεν είμαστε ελέφαντες. Θα το κάνουμε και αυτό όμως, Εύη. Ναι. Και έχουμε τύχει σε μια πολύ καλή συγκυρία που έχουμε αναδείξει και το δυναμικό του Χρήστου. Πάνω απ' όλα αυτό με χαροποιεί. Είναι πάρα πολύ λυπηρό να μην πιστεύουν οι θεραπευτές στο παιδί και ο γονιός μετά να μπαίνει σε αυτό το ότι εντάξει, μέχρι εκεί μπορούμε. Όχι ότι δεν το λέω ότι εσείς μου είχατε πει κάτι τέτοιο, αλλά μπαίνει και ο γονιός σε ένα ότι εντάξει, για να το λένε όλοι αυτοί τώρα 12 χρόνια. Μπαίνει σε αυτό το τρυπάκι, Εύη, μπαίνεις, σε βάζουν σε αυτό το τρυπάκι. Ναι. Και σου ξαναλέω ότι αν και εμείς δεν σε γνωρίζαμε, αν δεν σε γνωρίζαμε να κάναμε όλο αυτό, θα ήμασταν το ίδιο. Ναι, είναι πάρα πολύ λυπηρό. Είναι λυπηρό. Θα την γνωρίζαμε γιατί εγώ ψάχνω τα πάντα. Η Νατάσα με είχε βρει πρώτη. Το ξέρω. Τα λέμε τα Εγώ. Ναι. Είμαστε δίκαιοι. Ναι, αλλά έτυχε, δηλαδή όλα γίνονται και για κάποιο λόγο, το λέμε και λίγο νομοτελειακά τώρα. Σίγουρα. Δεν θα είχε πάει το ίδιο καλά Θάνο αν δεν το έκανες εσύ. Το είχα πει και ότι εσύ θα πρέπει να το κάνεις. Ναι. Γιατί, να πούμε και αυτό, είχες ήδη χτίσει σχέση με το παιδί. Πάρα πολύ βασικό. Ξεκινάνε, έλα μπες Γιωργάκη, Κωστάκη, κάτσε εδώ στην καρέκλα, τελείωσε, βγαίνεις. Θα του βάλω εγώ όρια από την αρχή, λένε οι καλοί θεραπευτές. Ναι. Ποια όρια από την αρχή? 2-3 πρώτες εβδομάδες. Να χτίσεις σχέση, να νιώσει καλά το παιδί μαζί σου. Πώς θα σε εμπιστευτεί να δουλέψει? Πώς θα σε εμπιστευτεί να αφήσει τα αγαπημένα του πράγματα? Αν δεν νιώσει καλά μαζί σου, σκεφτείτε ότι έχουμε παιδιά που πετυχαίνουν τους στόχους μόνο και μόνο από την καλή θεραπευτική σχέση. Δηλαδή ο θεραπευτής νιώθει ότι δεν έκανε και πάρα πολλή δουλειά. Ναι, αλλά έχεις κάνει πάρα πολλή δουλειά στο να νιώθει καλά μαζί σου το παιδί. Να θέλει να παίξει, να επικοινωνήσει. Άρα είχες ήδη χτίσει μια καλή βάση. Πολλοί γονείς δεν έχουν χτίσει σχέση με το παιδί, γιατί θέλει άλλο κώδικα ο αυτισμός για να χτίσει σχέση. Δεν τη χτίζεις με το έλα αγάπη μου να σου δώσω γλυφιτζούρι. Οπότε εκεί θέλει και εκεί δουλειά. Αλλά εκεί είναι θέμα πιο εξατομικευμένο, πώς θα χτίσω τη σχέση με αυτό το παιδί, το συγκεκριμένο παιδί μου, πώς θα το πλησιάσω, πώς θα μιλήσω σε ένα παιδί που δεν μιλάει. Απλά όμως υπάρχουν, μπορούμε να το καταφέρουμε κι αυτό. Αυτό το πρέπει να καταλάβουν όλοι και να ακουστεί όλο αυτό, να ακουστεί ότι μπορούμε να το πετύχουμε και μπορούμε να το καταφέρουμε. Ναι, σίγουρα, 100%. Δεν υπάρχει κάτι. Η ABA σου δίνει και μία ελπίδα, ακούγεται και λίγο υπεροπτικό, αλλά δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι για το οποίο η ABA δεν έχει καμία λύση. Μπορεί να έχει κατά το ίμιση τη λύση, σε κάποια 100%, σε κάποια κατά το ίμιση, αλλά θα βρούμε την άκρη. Και αν δεν τη βρούμε, τουλάχιστον θα ξέρουμε γιατί δεν βρήκαμε την άκρη. Δηλαδή και σε πολλές φορές δεν βγάζουμε άκρη με κάποιες συνεργασίες. Και λέω, εντάξει παιδιά, αφού αυτό έχει συντηριακή βάση και ο εργοθεραπευτής δεν συνεργάζεται, μέχρι εδώ φτάνουμε. Τουλάχιστον όμως ξέρει και η οικογένεια ότι μέχρι εδώ έχουμε όλοι κάνει ό,τι καλύτερο μπορούσαμε και λείπει αυτό το κομμάτι. Το έχουμε αναλύσει, το έχουμε κόψει σε 100 κομμάτια και μας λείπει μόνο αυτό το κομμάτι. Αν το χωρέσουμε και αυτό στο παζλ, όλα θα πάνε καλά. Δηλαδή, κάπως και από μόνη της αυτή η διαδικασία σου δίνει μια ελπίδα ότι ξέρω πού βαδίζω. Εννοείται. Μόνο και μόνο όταν ακούς να σου λέει ο άλλος ότι ξέρεις κάτι, μην ανησυχείς, όλα θα τα φτιάξουμε. Υπάρχουν τα εργαλεία. Πάμε να τα κάνουμε. Πάμε. Αυτό είναι πάρα πολύ ελπιδοφόρο. Και το λέω προσωπικά για μένα αυτό, ότι στο είχα γράψει κιόλας, ότι μου δίνεις και πολύ δύναμη και είναι άλλη αυτοπεποίθηση πλέον. Δηλαδή με τον Χρήστο είναι τελείως διαφορετικά όλα. Ναι. Θέλει αυτοπεποίθηση, θέλει οπωσδήποτε. Εγώ ευχαριστώ και για την κουβέντα μας και για όλα, για την εμπιστοσύνη. Θα κάνουμε πολλές κουβέντες θα κάνουμε, έχουμε πολλά να κάνουμε. Ναι. Ήταν η αρχή. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την εμπιστοσύνη και το λέω και σε αν μας ακούνε θεραπευτές, να τους ευχαριστούμε τους γονείς για την εμπιστοσύνη, γιατί είμαι και εγώ γονέας, το παιδί μας, σαν γονείς, είναι ό,τι πολυτιμότερο έχουμε. Το σε ποιον θα εμπιστευτούμε το μέλλον του,
Είναι μεγάλο πράγμα. Δηλαδή, ένας γονιός να σου αφήνει το μέλλον του παιδιού του, είναι μεγάλη ευθύνη. Αν δεν μπορείς να την πάρεις, πες το παιδιά δεν ξέρω. Δεν μπορώ Δεν να το την πάρω. νιώθουν όλοι έτσι. Μακάρι να ήταν έτσι. Ξέρω, Αλλά το ξέρω. δεν ξέρω καν αν πρέπει να γίνεις γονιός για να το νιώσεις, γιατί ούτε τότε το νιώθουν κάποιοι. Ναι. Πρέπει απλά να σου βγει. Είναι Ναι. πολύ σημαντικό. Εντάξει. Εμείς χαιρόμαστε που έχουμε Άρα. γνωρίσει εσένα. Αυτό εννοείται. Όποιος θέλει να μας στείλει τις απορίες του, να σε φέρουμε και σε επαφή, Εννοείται, για όποιον εννοείται. θέλει. Εγώ θα ξαναπώ πάλι ότι άλλοι έχουν πρότυπα και θαυμάζουν ποδοσφαιριστές, βασκετμπολίστες. Εγώ θα πω ότι πρότυπο μεγάλο για μένα είναι η Εύη, γιατί Ευχαριστώ. παλεύει, όχι, είναι αλήθεια, παλεύει για τα παιδιά, παλεύει για μια κοινότητα αόρατη. Και Ναι, η αλήθεια είναι ότι είναι αόρατη το level 3. ναι, Εσείς το βλέπετε πρώτα απ' όλα. και μακάρι να αλλάξει αυτό, διότι έχει το ίδιο όραμα με εμάς. Και αυτό είναι που μας χαροποιεί Ναι, πιο μακάρι, πολύ. μακάρι. Παιδιά, έχουμε και τον κόσμο που μας στηρίζει, εντάξει, μακάρι. Εννοείται, όλα θα πάνε τέλεια. Ωραία. Σε Ευχαριστώ ευχαριστούμε. πάρα πολύ. Εύη, πολύ σε σε όλους. ευχαριστούμε. Είμαστε σε Πολλά επικοινωνία. φιλιά. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλό βράδυ Γεια σε σου, όλους. Εύη μου, να Καλό είσαι καλά. βράδυ, γεια.